πρώτο πάνελ της δεύτερης ημέρας του Διεθνού Συνεδρίου, όπου θα ασχοληθούμε με τη διασταύρωση ειδήσεων μέσα στις αίθουσες σύνταξης. Παρακαλώ πολύ τους ομιλητές, τις ομιλήτριες, αλλά και την συντονίστρια, την κυρία Μαρία Νικόλτσιου, να έρθουν εδώ στο βήμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Καλημέρα σε όλους. Θέλω να σας πω ότι πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενη. Δεν το λέω για να το πω, γιατί εδώ πέρασα τα νιάτα μου στην αγαπημένη μας Πάντιο. Την είπε και ο κύριος καθηγητής στην Πάντιο και εγώ δηλώνω παντιακιά μιας άλλης εποχής. Η αίθουσα Καράγιοργα, εγώ είχα ζήσει την προηγούμενη αίθουσα. Όταν σπούδαζα, εδώ ήταν το καφενείο μας, ήταν το χρωμοτρόπιο. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη χαρά να είμαστε κοντά σας σήμερα. Φαντάζομαι όλοι οι συνάδελφοι και οι ακαδημαϊκοί το συμμερίζονται. Θέλω να σας πω ότι οι άνθρωποι που είναι σήμερα στο πάνελ είναι άνθρωποι που είναι στην ενεργό δημοσιογραφία, είναι στη δουλειά πάρα πολλά χρόνια. Οπότε όλα αυτά που συζητάμε έχουν κληθεί να τα αντιμετωπίσουν και αν θέλετε μέσω αυτής της φουρνιάς εξελίχθηκε η δημοσιογραφία, δηλαδή από την εποχή που είχαμε απλά το χαρτί και το μολύβι, μαζί μεγαλώσαμε και στην δική μας τη φουρνιά μπήκε το AI, μπήκαν τα social media, μπήκαν όλα αυτά τα σύγχρονα συστήματα. Οπότε νομίζω αυτή τη στιγμή έχετε τη δυνατότητα να πάρετε την εμπειρία των καλύτερων και άνθρωποι που είναι στη δουλειά, που είναι στην πρώτη γραμμή, άρα ό,τι πούνε είναι κατ' εμέ και βιωματικό αλλά και αξιόπιστο. Λοιπόν, κοντά μας, χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, είναι η κυρία Ριάνθη Άρια η Αγάτσα, είναι η πρόεδρος του Αθηναϊκού και Μακεδονικού Πρακτορείου Ειδήσεων. Η συνάδελφος η Αλεξία Κουλούρη είναι αναπληρώτρια συντονίστρια, σύμβουλος ενημέρωσης στο κανάλι της Βουλής και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Μορφωτικού Ιδρύματος της ΕΣΥΑ. Και επίσης είναι συγγραφέας, πέρα από όλα τα υπέροχα πράγματα που κάνει, είναι συγγραφέας ενός εξαιρετικού βιβλίου για τα social media και το Twitter, ρητορική και ερμηνείες, πολιτική με ήττα και πολιτική με όμικρον γιώτα, μέσω Twitter και αναφέρεται στην περίοδο διακυβέρνησης Τραμπ, για την οποία πολλά είχαν υποθεί, και την πρώτη περίοδο διακυβέρνησης. Ο κύριος Νικήτας Κορονάκης είναι δημοσιογράφος, διευθυντής στο Mega News, και τον ευχαριστούμε πολύ που είναι κοντά μας. Ο Ηλίας ο Μπενέκος, είμαστε μαζί σήμερα, λέγαμε. Αυτός ξεκίνησε το 91, Αλεξία, εγώ το 92, λίγο πιο αργά, είσαι πιο μικρό. Λοιπόν, ο Ηλίας ο Μπενέκος, χρόνια δημοσιογράφος, μία από τις πολύ ωραίες φωνές του ραδιοφώνου, αρχισυντάκτης τώρα στο CNN Greece. Ο δημοσιογράφος της ΕΡΤ, ο Δημήτρης Αλεξόπουλος, είναι αναπληρωματικό μέλος του Πειθαρχικού Συμβουλίου και του Υποπτικού Οργάνου Δεντολογίας της ΕΣΥΑ. Δημήτρη, καλημέρα και σε σένα. Και ο κύριος Αλέξανδρος Οικονόμου, είναι διδάκτορο νομικής, δικηγόρος, ειδικός επιστήμονας στο ΕΣΟΥΡΟΥ. Ξέρετε τι είναι το ΕΣΟΥΡΟΥ. Είναι κοντά μας. Θέλω να τον συλληπιθώ σήμερα, το πρωί έχασε τη μαμά του, αλλά θέλει να είναι κοντά μας και ευχαριστούμε πολύ που μείνατε. Αν για οποιοδήποτε λόγο πρέπει να αποχωρήσετε νωρίτερα, feel free to do it, που λέμε σάπια στα ελληνικά. Λοιπόν, τι προτείνω. Προτείνω να γίνει από όλους μια αρχική τοποθέτηση, μια αρχική εισαγωγή, με βάση το μέσο στο οποίο εργάζονται, με βάση την εμπειρία που έχουν ή με βάση την ακαδημαϊκή δουλειά που κάνουν, μέχρι 6-7 λεπτά ο καθένας και μετά να έχουμε το χρόνο, γιατί το θέμα δεν είναι να συζητάμε μεταξύ μας, να έχουμε το χρόνο να πάρουμε ερωτήσεις από εσάς. Εγώ το μόνο που θέλω να πω, και κυρίως αφορά στους συναδέλφους, είναι ότι μιλάμε για ανθρώπους που είναι πάνω στη δράση. Δηλαδή, καλά όλα αυτά που συζητάμε, αλλά όταν σκάει μια μεγάλη είδηση. Εγώ είμαι στον Α, έτσι, ο συνάδελφος είναι στο Μέγκα. Θέλουμε να είμαστε και οι δύο πρώτοι, έτσι. Σκάει είδηση. Πώς θα τη βγάλουμε? Είμαστε και οι δύο παρουσιαστές, και η Αλεξία και η Άρια έχουν υπάρξει όλοι παρουσιαστές, και θέλουμε να βγάλουμε την είδηση. Τι θα κάνουμε εκείνη την ώρα, Ηλία? Δηλαδή, τι θα σκεφτούμε? Είναι το AI, είναι το μονοθετικό πλαίσιο, είναι αυτό, είναι εκείνο, είναι τ' άλλο. Δεν πρέπει να εκθέσουμε τον όμιλο στον οποίο εργαζόμαστε.
Δεν πρέπει να πληρώσουμε πρόστιμο, δεν πρέπει να ξεφτυλιστούμε είτε ατομικά είτε ομαδικά, δεν πρέπει να υπάρχει λόγος απόλυσης. Σας λέω τώρα οι σκέψεις που περνάνε εκείνη τη στιγμή. Και πρέπει να μεταδώσουμε και πρώτη είδηση και πρέπει να είμαστε και, να το πω έτσι, όχι να κάνουμε νούμερα, να είμαστε, να πούνε, ρε παιδί μου, το είπε ο Sky πρώτο, το είπε το Μέγκα. Λοιπόν, σας βάζω το πλαίσιο για να καταλαβαίνετε στο πρακτικό πλέον πώς έχουν τα θέματα και τι αντιμετωπίζουν όλοι αυτοί οι συνάδελφοι. Αυτά, εγώ το κλείνω. Ξεκινάμε με την κυρία Γάτσα. Καλημέρα σας και σας ευχαριστώ θερμά τους διοργανωτές για την χαρά και την τιμή να συμμετέχω σε αυτό το εκλεκτό πάνελ με πολύ άξιους συναδέλφους, όπου όλοι νομίζω έχουμε περάσει από την εποχή που ο δημοσιογράφος ήταν ο μόνος εγγυητής της είδησης μέχρι να φτάσει η είδηση από τη δικιά μας δουλειά στο κοινό. Τώρα πια είμαστε σε μια εποχή που παρεμβαίνουν πολλά και όλα αυτά θα τα συζητήσουμε και χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν νέοι άνθρωποι στο κοινό και φοιτητές του Παντίου Πανεπιστημίου και ενδεχομένως και όχι μόνο, γιατί διανύουμε μια εποχή, είναι πολύ χαρακτηριστικός και ωραίος ο τίτλος, όπου το τοπίο γενικότερα στη ζωή μας, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι, είναι ένα μεταβαλλόμενο τοπίο. Γνωρίζουμε όλοι τι γίνεται γεωπολιτικά. Οι αλλαγές που συντελούνται είναι τεράστιες. Οι αλλαγές που συντελούνται αυτές προχωράνε στην πολιτική, στην κοινωνία, στον άνθρωπο, αλλά φυσικά και στην πληροφορία και αυτό είναι το θέμα μας. Κάτι νέο πάντως φαίνεται ότι έρχεται γενικώς από όλες αυτές τις μεταβολές. Θέματα που σας αφορούν και μας αφορούν όλους. Ας πάμε όμως στο ζητούμενο του συνεδρίου που έχει στο επίκεντρο την πληροφορία. Συναντιόμαστε σε μια στιγμή που η ενημέρωση δεν αλλάζει απλώς μορφή, αλλά αλλάζει όρους ύπαρξης. Η ταχύτητα έχει εκτιναχθεί, το βλέπετε, το ζείτε καθημερινά, η πληροφορία έχει πολλαπλασιαστεί. Από την άλλη υπάρχει όμως και η παραπληροφόρηση, η οποία έχει γίνει πιο οργανωμένη, πιο βιομηχανική και βέβαια υπάρχει το ζήτημα της τεχνητής νοημοσύνης που επηρεάζει ήδη με τον τρόπο με τον οποίο παράγεται, διακινείται και καταναλώνεται η είδηση. Ο τίτλος της σημερινής μου παρέμβασης έχει 3 διαφορετικές αλλά αλληλένδετες σημασίες. Η ποιότητα αφορά το πώς παράγεται η είδηση. Η εγκυρότητα αφορά το γιατί ένας φορέας έχει δικαίωμα να μιλά με βαρύτητα στο δημόσιο πεδίο και η αξιοπιστία αφορά το αν οι πολίτες, τα μέσα και οι θεσμοί μπορούν πράγματι να στηριχθούν επάνω του. Οι έννοιες αυτές μπορεί να μην είναι συνώνυμες, αλλά αποτελούν διαδοχικούς ελέγχους ευθύνης. Να μιλήσω τώρα λίγο για το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο, στο το οποίο έχω την τιμή και την ευθύνη να είμαι πρόεδρος εδώ και 3 μήνες, μέσω του διαγωνισμού του ΑΣΕΠ. Κέφαλη να σου ευχηθούμε. Ευχαριστώ θερμά. Βρίσκομαι στη δημοσιογραφία περίπου 35 χρόνια. Να σας πω, σε όσους δεν το ξέρουν, κυρίως στους νέους ανθρώπους, και έχω διατελέσει και 10 χρόνια αντιπρόεδρος της Ενώσεως Συντακτών. Μια πάρα πολύ μεγάλη, σημαντική εμπειρία και παρακαταθήκη για μένα. Όταν μιλώ για ποιότητα στο ΑΠΕ, έτσι το λέμε το ΑΠΕ, το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο, σε σύντμηση, δεν αναφέρομαι σε έναν αφηρημένο αυτοέπαινο, αλλά στον πυρήνα της αποστολής του. Δηλαδή, στη συλλογή, στην επεξεργασία, την αξιολόγηση και την διανομή εσωτερικών και διεθνών ειδήσεων, φωτογραφιών, γραφημάτων, οπτικοακουστικού υλικού, στην οργάνωση αναλύσεων, συνεντεύξεων, στατιστικών, στη διαφύλαξη της ιστορικής και δημοσιογραφικής μνήμης, που είναι πολύ μεγάλη, γιατί το ΑΠΕ είναι ένα πρακτορείο πολλών ετών, από το 1924, και στην παραγωγή πολυμεσικού περιεχομένου.
Μιλώ για έναν οργανισμό που δεν ζει μόνο από το τι συνέβη, αλλά από το τι τεκμηριώθηκε, τι οργανώθηκε σωστά και τι μπορεί να επαληθευτεί και να αξιοποιηθεί υπεύθυνα. Η ποιότητα δοκιμάζεται στην πράξη της καθημερινότητας, εκεί όπου η βάρδια δεν μπορεί να περιμένει, εξελίσσεται διαρκώς η είδηση, εκεί όπου η εικόνα, ο ήχος, το κείμενο, το data συνδέονται με μια ενιαία ροή. Το ΑΜΠΕ, που είναι δημόσιο μέσο, υπάρχουν δύο δημόσια μέσα, η ΕΡΤ και το ΑΠΕ, συνδέονται, έχει 24ωρη παρουσία, διαθέτει ανταποκριτές στην Ελλάδα και το εξωτερικό, αναπτύσσει διεθνείς συνεργασίες και έχει ισχυρό αποτύπωμα στη φωτοειδησιογραφία, γεγονός που το επιτρέπει να λειτουργεί όχι ως απλός αναμεταδότης, αλλά ως υποδομή τεκμηρίωσης για το σύνολο της ενημέρωσης. Η εγκυρότητα του ΑΠΕΜΠΕ στηρίζεται στη θεσμική του αποστολή, στην οργανωτική του υπόσταση και στη θέση του στο διεθνές δίκτυο των News Agencies. Είναι το μοναδικό ελληνικό ειδησιογραφικό πρακτορείο, λειτουργεί με συγκεκριμένο καταστατικό και συμμετέχει σε ευρωπαϊκά δίκτυα συνεργασίας. Είναι γνωστή η φράση και των προθύστερων ημών, το είπε το ΑΠΕ, το έγραψε το ΑΠΕ, άρα έτσι είναι και αυτό είναι μια βαριά παρακαταθήκη για εμάς τους πιο νέους που έχουμε εμπλακεί με αυτό το σημαντικό πρακτορείο. Η εγκυρότητα δεν είναι διακοσμητικός τίτλος, αλλά συνάντηση θεσμικής ευθύνης, επαγγελματικού κανόνα και διεθνούς αναγνώρισης. Τώρα υπάρχει ένα ζητούμενο, πώς κατακτάται η αξιοπιστία. Η αξιοπιστία είναι το πιο απαιτητικό πεδίο και εδώ χρειάζεται απόλυτη σαφήνεια. Η αξιοπιστία δεν κληρονομείται, η αξιοπιστία δεν επιβάλλεται. Δεν τη δίνει από μόνη της ούτε η ιστορία, ούτε ο τίτλος, ούτε η δημόσια αποστολή. Τη δίνει η συνέπεια. Το αν τα μέσα, οι θεσμοί και οι πολίτες γνωρίζουν ότι όταν λαμβάνουν μία είδηση έχουν μπροστά τους υλικό που έχει περάσει από πειθαρχημένη επαλήθευση, αλλά και δημοσιογραφική κρίση. Αυτός είναι ο μόνος δρόμος για πραγματική εμπιστοσύνη. Όμως έχουμε και νέα δεδομένα. Ποιος είναι ο ρόλος της τεχνητής νοημοσύνης? Στην εποχή λοιπόν αυτή, το καθήκον γίνεται ακόμα πιο βαρύ. Τα συστήματα AI μπορεί να παράγουν λάθη, bias, ψευδείς βεβαιότητες και το περιεχόμενο που μοιάζει αξιόπιστο, αλλά χωρίς να είναι αξιόπιστο. Η διεθνής έρευνα δείχνει ότι το κοινό αποδέχεται περισσότερο τη χρήση της AI σε υποστηρικτικές λειτουργίες, όπως η απομαγνητοφώνηση και η μετάφραση, και λιγότερο στην αυτόνομη παραγωγή ειδήσεων σε ευαίσθητα πεδία. Η σωστή θέση είναι σαφής. Η τεχνολογία ενισχύει, αλλά δεν υποκαθιστά τη δημοσιογραφική κρίση και την ανθρώπινη ευθύνη. Έχουμε όμως και κάποιες προτεραιότητες που πρέπει να βάλουμε για το μέλλον. Η επένδυση σε εργαλεία επαλήθευσης, η ενίσχυση της εκπαίδευσης, η αξιοποίηση του ιστορικού αρχείου, η ανάπτυξη των συνεργασιών με πανεπιστήμια και η ενίσχυση της εξωστρέφειας αποτελούν κρίσιμες προτεραιότητες. Οι διεθνείς αναλύσεις συγκλίνουν στην ανάγκη για περισσότερο verification work, περισσότερη διαφάνεια και περισσότερη συνεχή κατάρτιση. Ποιο είναι το όραμα για το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο? Το όραμα είναι ένα σύγχρονο, οργανωμένο, τεχνολογικά αναβαθμισμένο και εξωστρεφές ΑΠΕΜΠΕ, όχι ένα μεγάλο όμως κρατικό site, αλλά ένας φορέας που παράγει πρωτογενές, επαληθευμένο και ανταγωνιστικό περιεχόμενο που επενδύει στους ανθρώπους, διαμορφώνει σαφείς ρόλους, καλλιεργεί κουλτούρα, συνεργασίες και δημιουργεί διαφάνεια και λογοδοσία. Σε μια χώρα, γιατί έχουμε ευθύνη, είναι η τελευταία μου παράγραφος για αυτή την πρώτη φάση. Σε μια χώρα όπου η συζήτηση για την ελευθερία του τύπου, την ανεξαρτησία των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τη δημοκρατική λογοδοσία παραμένει ανοιχτή και συχνά έντονη, ένα δημόσιο πρακτορείο οφείλει να δίνει το παράδειγμα με συντακτική πειθαρχία, διαφάνεια, σεβασμό στις πηγές, έγκαιρες διορθώσεις, σαφή διάκριση μεταξύ γεγονότος και γνώμης. Αυτό να το προσέξετε, αγαπητοί φοιτητές. Είναι άλλο το γεγονός
και άλλο η γνώμη και η άποψη που μπορεί να έχει κάποιος. Και υπεύθυνη χρήση της τεχνολογίας με σταθερή προσήλωση στο δημόσιο συμφέρον. Τι σημαίνει θεματοφύλακας της ενημέρωσης? Σημαίνει ότι το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο λειτουργεί ως κόμβος επαληθευμένης ενημέρωσης και έχει το καθήκον να το αποδεικνύει καθημερινά, σε κάθε είδηση, σε κάθε εικόνα, σε κάθε ροή και σε κάθε πολίτη που ζητά λόγο να εμπιστευτεί. Και αυτό είναι το στίχημα της εποχής μας και αυτό είναι το στίχημα του Αθηναϊκού και Μακεδονικού Πρακτορείου. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς να ευχαριστήσουμε την κυρία Γάτσα και να δώσουμε το λόγο αμέσως στην Αλεξία Κουλούρη. Αλεξία. Ευχαριστώ, Μαρία. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και βεβαίως ευχαριστώ και τους συναδέλφους και τους φοιτητές που είναι εδώ για να μας παρακολουθήσουν και να προσπαθήσουμε να σας δώσουμε ό,τι μπορούμε από την εμπειρία αρκετών δεκαετιών που έχουμε ο καθένας στην πλάτη του. Εγώ εκπροσωπώ σήμερα την τηλεόραση της Βουλής, μιλώντας όμως γενικά για τον θεσμό της Βουλής των Ελλήνων. Θα πω ότι την τεχνητή νοημοσύνη την ενσωματώνει στις πρακτικές του με σκοπό την αναβάθμιση των υπηρεσιών. Έχει υπογράψει μνημόνιο συνεργασίας για τέτοιου είδους θέματα, οπότε βλέπουμε τη θετική πλευρά της τεχνητής νοημοσύνης. Και θα σταθώ στην αξιοπιστία της πηγής, συνεχίζοντας και τη σκέψη της Άριας για το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων, γιατί έχει σημασία το ποιος το είπε. Εμείς έχουμε ένα προνόμιο στην Βουλή. Έχουμε το πρωτογενές ρεπορτάζ. Δεν παρεμβαίνουμε, έχουμε αυτό που λέμε μια συνεχή ροή και μια αδιαμεσολάβητη ενημέρωση. Παρέχουμε όλες τις συνεδριάσεις της Ολομέλειας, των Επιτροπών, μέσα από την τηλεοπτική συχνότητα της Βουλής των Ελλήνων, αλλά και 3 διαδικτυακά κανάλια. Μάλιστα, προσπαθούμε τώρα να περάσουμε στη δημιουργία ενός 4ου, γιατί υπάρχει αυξημένη ζήτηση στην παρακολούθηση των συνεδριάσεων πλέον και στις Επιτροπές. Ο οδηγός είναι η Ολομέλεια. Πάντα δείχνουμε πρώτα τι γίνεται στην Ολομέλεια, από τη συστάσεως του καναλιού. Βεβαίως υπάρχουν και επιτροπές οι οποίες συγκεντρώνουν περισσότερο ενδιαφέρον. Και οφείλω να σας πω ότι καμιά φορά όταν καθυστερούμε και δείχνουμε ετεροχρονισμένα κάποια συνεδρίαση, έχουμε, ειδικά από την τηλεόραση, γιατί προσπαθούμε τις πολύ ενδιαφέρουσες να τις περνάμε στο δίκτυο κατευθείαν, έχουμε μια καχυποψία από ορισμένους πολίτες που τηλεφωνούν και μας λένε την εξεταστική, την προανακριτική. Πότε θα τη δείξετε, γιατί καθυστερείτε να την δείξετε. Αυτό λοιπόν που θέλω να τονίσω προς την αδιαμεσολάβητη ενημέρωση είναι και το πιο σημαντικό μας όπλο σε ό,τι αφορά την τηλεόραση της Βουλής των Ελλήνων. Τα τελευταία χρόνια, και ειδικά τον τελευταίο χρόνο... Παίρνουμε και εμείς υλικό, πρέπει να βεβαίως, το πούμε έτσι. Δηλαδή, εμείς πολίτες... είμαστε συντονισμένοι με το κανάλι της Βουλής και όταν έχει συζήτηση, όταν γίνεται ο χαμός, να το πω πολύ απλά, και σε απλή ενημέρωση, κατευθείαν το παίρνουμε από το κανάλι της Βουλής. Δηλαδή, συνεργαζόμαστε. Ναι, έχουμε δηλαδή την πηγή, η οποία παρέχει την πληροφορία σε όλα τα μέσα ενημέρωσης, εντός και εκτός, γιατί υπάρχει ενδιαφέρον πολλές φορές και από το εξωτερικό και από ομογενειακά μέσα. Και βεβαίως τους πολίτες που ενδιαφέρονται να δουν κάτι και τα πρακτικά που αναρτώνται στην ιστοσελίδα της Βουλής και μπορεί κάποιος να δει μια συνεδρία και να τη διαβάσει πλέον. Τα τελευταία χρόνια όμως η τηλεόραση και οι συνεδριάσεις έχουν γίνει viral για τους λάθος λόγους. Και ειδικά η εξεταστική πρόσφατη που σχετιζόταν με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Μάλιστα έγινε και πηγή έμπνευσης για σάτυρες. Από την άλλη, για σατυρικές εκπομπές, από την άλλη προσέλκυσε και το ενδιαφέρον νέων παιδιών μέσα από αναρτήσεις από το TikTok. Και έτσι και η κόρη μου έμαθε τελικά τι κάνω στην Βουλή, παρότι μεγάλη κοπέλα. Τι κάνει η μαμά της, παρότι μεγάλη σε ηλικία και δεν είχε ασχοληθεί ιδιαίτερως με το τι γίνεται στη Βουλή, είχε δει λίγο την εκπομπή μου, αλλά όχι με το τι γίνεται στην Βουλή συνολικά. Αυτό λοιπόν προσπαθούμε ως προς το ρόλο της κοινοβουλευτικής ενημέρωσης, είναι με αυτή την απευθείας πληροφόρηση των πολιτών, είναι να παραμένει ακλόνητη η διαφάνεια, η λογοδοσία και η δημοκρατική λειτουργία. Όμως έχουμε και ένα άλλο σκέλος. Έχουμε την παραγωγή ενημερωτικών εκπομπών και πολιτιστικών εκπομπών. Οι ενημερωτικές είναι εκείνες στις οποίες δίνουμε μεγαλύτερη βαρύτητα ως προς την διαχείρισή τους. Και εκεί τηρούμε έναν απαρέγκλητο κανόνα που είναι η εκπροσώπηση όλων των κομμάτων. Προσωπικά παρουσιάζω
και ένα πάνελ εβδομαδιαίο σχεδόν με τα νομοσχέδια που ψηφίζονται στη Βουλή και φροντίζω να έχω πάντα εκπροσώπηση από όλα τα κόμματα. Όταν μοντάρουμε ένα βίντεο το οποίο προσπαθεί να παρουσιάσει σχετικά σύντομα το τι έγινε στην Ολομέλεια της Βουλής, προσπαθούμε επίσης να μην αφήνουμε τίποτε να αιωρείται σε σχέση με τις κατηγορίες που εκτοξεύονται μεταξύ πολιτικών αντιπάλων, ιδιαιτέρως, ξέρετε, σε περιόδους όξυνσης που υπάρχει μια ένταση στην πολιτική επικαιρότητα και πρέπει να προσέξουμε και εμείς το τι παρουσιάζουμε και βεβαίως τα υπόλοιπα τα αφήνουμε στο Προεδρείο. Είναι δουλειά του Προεδρείου και του Προέδρου της Βουλής και του κανονισμού. Σε ό,τι αφορά τώρα την ΕΣΥΕ και το Μορφωτικό Ίδρυμα, το οποίο εκπροσωπώ εδώ σήμερα, θέλω να πω ότι γίνονται σεμινάρια σε συνεργασία με την Διεθνή Ομοσπονδία Δημοσιογράφων, η οποία τώρα κλείνει τα 100 της χρόνια και υπάρχει και ένα συνέδριο που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή στο Παρίσι. Τα θέματα είναι οι αρχές της δημοσιογραφικής δεοντολογίας, ιδιαίτερα για τους νέους συναδέλφους, η ισότητα της εκπροσώπησης των φύλων στο δημόσιο λόγο και η ορθή χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Υπενθυμίζοντας πάντα ότι με όποια ταχύτητα και αν τρέχει η τεχνολογία, οι αρχές οφείλουν να είναι σταθερές. Η έκφραση «δημοσιογραφία βρίσκεται σε σταυροδρόμι», κατά τη γνώμη μου, αποτελεί ένα επαναλαμβανόμενο κλισέ, θα το πω αυτό, γιατί ακούγεται κάθε φορά που καλούμαστε να ενσωματώσουμε στη λειτουργία μας νέα εργαλεία. Το είπε νωρίτερα και η Μαρία Νικόλτσιου, ότι όταν ξεκινήσαμε εμείς και ήμασταν με το μολύβι και το χαρτί και αρχίσαμε να έχουμε υπολογιστές και email και κάθε φορά να αποκτάμε και καινούργια εργαλεία, ήταν κάτι καινούριο. Κάτι καινούριο είναι για εμάς αυτή τη στιγμή και η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία είναι μεν αχαρτογράφητη σε ένα βαθμό, γιατί ακούσαμε και τον κύριο Παπαθανασόπουλο, είπε όλους αυτούς τους κανονισμούς που υπάρχουν, εξελίσσεται, είναι δυναμική και μαζί με αυτήν εξελισσόμαστε κι εμείς. Προκειμένου να έρθω σε εσάς, ξαναδιάβασα τον κώδικα δεοντολογίας, ο οποίος ψηφίστηκε το 1998 από την ΠΟΕΣΥ. Εγώ ήμουν 4 χρόνια περίπου δημοσιογράφος τότε και διαπίστωσα ότι υπάρχει μια πληρότητα. Είναι ένας σοβαρός, στιβαρός κώδικας, ο οποίος προβλέπει όλους τους κανόνες οι οποίοι πρέπει να διέπουν το δημοσιογραφικό χώρο και το δημοσιογραφικό λόγο. Επίσης, από το 2019, ο Παγκόσμιος Χάρτης Δεοντολογίας της Διεθνούς Ομοσπονδίας Δημοσιογράφων συμπεριλαμβάνει και την τεχνητή νοημοσύνη. Συνεπώς, δεν πάσχουμε σε κανόνες, πάσχουμε στο επίπεδο της εφαρμογής των κανόνων, όπως πάσχουμε και από την πολυνομία, όχι από την έλλειψη νόμων, αλλά από την εφαρμογή των νόμων, για να δανειστώ και την εμπειρία μου από τη Βουλή και την εκπομπή που παρουσιάζω. Η πρόσφατη ανακοίνωση της ΕΣΥΑ για την ημέρα ελευθερίας του λόγου μίλησε για αξιοθρήνητη κατάσταση της ελευθερίας του τύπου. Ήταν σε συνεργασία με την ΔΟΔ αυτή η ανακοίνωση. Ποιος φέρει λοιπόν αυτή την ευθύνη για την αξιοθρήνητη κατάσταση σε ό,τι αφορά την ελευθερία του τύπου? Όταν υπάρχει ένας συγκεντρωτισμός στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όταν θολώνουν οι διαχωριστικές γραμμές ανάμεσα στο ρεπορτάζ και τη γνώμη, το είπε η Άρια, όταν η κριτική είναι κατευθυνόμενη ή όταν η πηγή παραπληροφορεί εσκεμμένα, όπως σε μια περίπτωση πολέμου που πιστεύεις την πηγή της χώρας στην οποία βρίσκεσαι. Τι είναι όμως αυτή η παραπληροφόρηση τελικά? Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτό που λέμε εκ παραδρομής λάθος, το οποίο μπορείς να ανασκευάσεις και να διορθώσεις και να ζητήσεις μία συγγνώμη, την παραπληροφόρηση που γίνεται με σκοπό την προσέλκυση του ενδιαφέροντος, δηλαδή ο πιασάρικος τίτλος, τα clickbaits, αυτά τα δολώματα που νομίζω έχουν αρχίσει να τα καταλαβαίνουν οι πολίτες, γιατί το βλέπω τις εναρτήσεις στο Facebook δεν κλικάρουν πια όπως στο παρελθόν. Και μετά υπάρχει εσκεμμένη διάδοση της ψευδούς πληροφορίας. Εδώ μιλάμε για μια διαβάθμιση της προπαγάνδας από το λευκό, στο γκρι και τελικά στο μαύρο. Εν κατακλείδη, λοιπόν, στα χέρια μας είναι η οριοθέτηση της χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης με βασικό διαχειριστή τον άνθρωπο δημοσιογράφο, το είπε ο κύριος Παπαθανασόπουλος, τον δημοσιογράφο όμως, ο οποίος σέβεται τη δεοντολογία, ελέγχει τις πηγές πληροφόρησης, έχει την ψυχραιμία
να περιμένει, ακόμα και στην ένταση που ζούμε σήμερα, στο να προλάβουμε να βγάλουμε την είδηση, γιατί έχουν γίνει πολλά λάθη στο παρελθόν, τα οποία μας έχουν εκθέσει και δεν είναι σωστό. Καλύτερα να μην προλάβουμε να βγάλουμε την είδηση πρώτη, παρά να βγάλουμε μια λάθος είδηση. Και βεβαίως δεν θέλουμε να έχουμε εφήμερα κλικ. Δεν χρειάζονται τα εφήμερα κλικ. Ο καθένας το όνομά του το χτίζει πάνω σε αυτό, σε μια στέρεη βάση και μέσα στο χρόνο, όχι με μια εφήμερη κατάσταση. Είπαμε για τον ψηφιακό γραμματισμό, την κριτική σκέψη, τα εργαλεία που διαρκώς εξελίσσονται, τους κανόνες, AI Act, Digital Services και άλλα. Πάνω απ' όλα όμως είναι η εμπειρία. Την εμπειρία χρειάζεται χρόνο κανείς να την αποκτήσει. Δεν μπορεί κανείς από εμάς να τη μεταλαμπαδεύσει στους νεότερους. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μεταλαμπαδεύσουμε αρχές. Τώρα, σε ό,τι αφορά την εσκεμμένη παραπληροφόρηση, θέλω να πω ότι είναι ένα πολυπαραγωγικό ζήτημα. Σχετίζεται με τη διαχείριση της είδησης από τον δημοσιογράφο και το μέσο που αυτός εκπροσωπεί. Δεν είμαστε μόνοι μας, κάπου εργαζόμαστε. Αλλά και τον τρόπο με τον οποίο η είδηση αυτή διαχέεται και διοχετεύεται από κέντρα και παράκέντρα της πολιτικής εξουσίας, είτε των κυβερνώντων, είτε των αντιπολιτευόμενων. Οι αλγόριθμοι, τα bots, μπορούν να αναπαράγουν συγκεκριμένες απόψεις στην κοινωνική δικτύωση. Το δημοσιογραφικό φίλτρο όμως ενός έμπειρου δημοσιογράφου δύσκολα παρασύρεται. Η αμερόληπτη δημοσιογραφία δεν κινδυνεύει ούτε από αλγόριθμους, ούτε από κομματικούς στρατούς. Κινδυνεύει από συγκρούσεις συμφερόντων και ενίοτε ιδεολογιών ή ιδεολειψιών, οι οποίες θολώνουν την ορθή κρίση. Καταλήγω λέγοντας ότι τα φίλτρα προστασίας υπάρχουν. Η ΕΣΥΑ, η ΠΟΕΣΥ έχει τους κανόνες δεοντολογίας. Η Βουλή έχει κανονισμό λειτουργίας, έχει επιτροπή δεοντολογίας που αφορά περισσότερο τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρονται οι βουλευτές. Τα κόμματα οφείλουν να επιδείξουν ψυχραιμία και αυτοσυγκράτηση ως απάντηση στον πολιτικό καιροσκοπισμό. Οι δημοσιογράφοι να έχουν ήθος και συνέπεια στις προκλήσεις για πρόσκαιρη viral αναγνώριση. Εν τέλει, θέλω να πω ότι η πολιτική και η δημοσιογραφία είναι συγκοινωνούντα δοχεία και όσο λειτουργούν εις βάρος των θεσμών και της δημοκρατίας, τόσο περισσότερο θα ζούμε σε έναν αέναο φαύλο κύκλο και θα ανακυκλώνουμε τα προβλήματά μας. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Πραγματικά, ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Κουλούρη, την αγαπημένη Αλεξία και ξέρετε, συγκινούμε βλέποντας τις σημειώσεις σας. Εμείς, παιδιά, είμαστε λίγο του χαρτιού, έτσι, και τώρα λόγω ηλικίας. Τα κάνουμε και λίγο μεγαλύτερα τα γράμματα. Όταν ξεκινήσαμε δεν θέλαμε γυαλιά. Όχι λίγο, πολύ μεγαλύτερα. Ναι, όταν ξεκινήσαμε. Σβήνουμε, ξαναγράφουμε από πάνω. Έτσι, και κάνουμε αυτές τις σημειώσεις. Λοιπόν, τώρα θέλω να πάω στον Νικήτα τον Κορονάκη, ο οποίος είναι ηλικιακά προφανώς μικρότερος μας. Είναι χρόνια όμως στη δουλειά. Μόλις συνειδητοποίησα ότι δουλεύει από τα 17 του, από εδώ και 20 χρόνια, δηλαδή, δεν σου φαίνεται. Άρα είμαι 37, πρώτος στην ηλικία μου. Έτσι, εντάξει, νιάτο. Η μαμά σου που λένε με τον κηδεμόνα σου. Ο Νικήτας μπορεί να μας μεταφέρει, κάνω την απαραίτητη εισαγωγή, την εμπειρία. Φεύγουμε από τον δημόσιο τομέα, έτσι φεύγουμε από το κρατικό κανάλι, φεύγουμε από το ΑΠΕ και πάμε στον σκληρό ιδιωτικό τομέα. Η δική σου εμπειρία, εργαζόμενος σε ένα ιδιωτικό κανάλι, που προφανώς διέπεται από νόμους, κανόνες και σε καμία περίπτωση και με την τηλεοπτική σου παρουσία, αλλά και ως διευθυντής του News, δεν θες να το εκθέσεις. Αλλά από την άλλη, θέλεις, και όλοι θέλουμε προφανώς και στον ιδιωτικό και στον δημόσιο τομέα, να υπάρχει το στοιχείο, όχι της πρωτιάς με την έννοια πλέον, έχει απόλυτο δίκιο η Αλεξία, την αξιοπιστία σου δεν τη χτίζεις με το να πετάς έτσι πρωτιές του κουτουρού και μετά να χάνεις. Εκεί χάνεις την αξιοπιστία, ό,τι χτίζεις το χάνεις σε μία μέρα. Αλλά θέλεις σταθερά να πηγαίνεις καλά. Λοιπόν, η δική σου εμπειρία, η δική σου προσέγγιση. Και να ξεκαθαρίσω ότι η πρωτιά έρχεται αποκλειστικά με την αλήθεια και την ακρίβεια αυτών που λέμε. Έτσι ακριβώς. Και όχι με την ταχύτητα. Η ταχύτητα έρχεται σε δεύτερο χρόνο και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι και νομίζω ότι οι νεότερες γενιές δημοσιογράφων το βάζουν ψηλά στην ιεραρχία. Καταρχάς, χαίρομαι πολύ που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας και είμαι σίγουρος ότι σε αυτά τα έδρανα, σε αυτές τις καρέκλες και κάποιοι που μας παρακολουθείτε, αλλά και από το streaming, είστε εσείς οι δημοσιογράφοι που θα γράψετε
μια νέα σελίδα στη δημοσιογραφία, πολύ διαφορετική σίγουρα από αυτή που γράφουμε εμείς σήμερα. Θα είναι διαφορετική, θα είναι σύγχρονη, θα έχει άλλα διαφορετικά μέσα. Αλλά η μάχη που πρέπει να δώσετε, να δώσουμε όλοι, είναι να κερδίσουμε την χαμένη μας αξιοπιστία. Δυστυχώς με τα χρόνια οι δημοσιογράφοι έχασαν την αξιοπιστία την οποία είχαν τα προηγούμενα χρόνια. Δεν ξέρω ποιος και γιατί ευθύνεται περισσότερο και νομίζω ότι δεν είναι ανάγκη απλά να το διερευνήσουμε, είναι απλά να το αλλάξουμε. Και είναι στο χέρι των περισσότερων από εμάς, και που βρισκόμαστε εδώ, αλλά και που μας παρακολουθείτε και που θα γίνετε οι δημοσιογράφοι του αύριο, να το αλλάξει. Ο δημοσιογράφος σίγουρα του 2026 δεν έχει καμία σχέση με τον δημοσιογράφο του παρελθόντος. Το είπαν και οι συνάδελφοι. Σήμερα δεν αρκεί μια καλή πένα, δεν αρκεί μια καλή πηγή, ένα καλό ρεπορτάζ. Είναι πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να κάνει, πρέπει να έχει δεξιότητες τις οποίες δεν χρειαζόταν τα προηγούμενα χρόνια. Σίγουρα οι νέες τεχνολογίες, το ακούσαμε και από τον καθηγητή, προσφέρουν σημαντικές δυνατότητες, αλλά κρύβουν και σοβαρούς κινδύνους. Και εκεί πρέπει να κάνουμε εμείς το balance για να μην ξεφύγει η κατάσταση, και είναι βαριά και μεγάλη ευθύνη που έχουμε. Να μπω πιο πολύ στη θεματική, το τι γίνεται στις αίθουσες σύνταξης σήμερα, αλλά θα πω εκεί που υπάρχουν αίθουσες σύνταξης. Όπως είπε και η Μαρία, δουλεύω 17 χρόνια, από τα 17 μου 20 χρόνια. Σε αυτά τα 20 χρόνια δεν είναι πολλά, είμαι 37, αλλά μεσολάβησαν και άλλαξαν δραματικά πολλά πράγματα. Από την πρώτη μέρα που μπήκα σε μια αίθουσα σύνταξης, τότε σε μια εφημερίδα της Κρήτης, και στον τρόπο που κάναμε το ρεπορτάζ, στον τρόπο που ερχόταν η πληροφορία, στα μέσα που είχαμε για να μεταδώσουμε την πληροφορία και στο πώς γίνεται σήμερα. 20 χρόνια. Μικρό το διάστημα σχετικά. Και πόσο μάλλον τότε δεν φανταζόμασταν ότι θα κάναμε δημοσιογραφία μέσω social media. Οριακά είχαμε κάποια από τα social media που έχουμε σήμερα. Φανταστείτε τι θα γίνει σε 20 χρόνια από σήμερα, το πώς θα είναι τα πράγματα. Κανείς δεν μπορεί να το φανταστεί, δυστυχώς. Έχουμε κάποιες ενδείξεις. Μιλάμε σήμερα όλοι για το AI, το πώς μπορεί να αλλάξει. Σε 10 χρόνια από τώρα θα μιλάμε για πολύ διαφορετικά πράγματα. Ο τρόπος που γίνεται το ρεπορτάζ δυστυχώς έχει αλλάξει. Και λέω δυστυχώς, γιατί όσο θυμάμαι εγώ, σίγουρα οι άνθρωποι που βρίσκονται σε αυτό το πάνελ, που έχουν μεγαλύτερη εμπειρία, πολλά χρόνια περισσότερα, γίνονταν διαφορετικά. Κάναμε παραγωγή της είδησης, πηγαίναμε στο σημείο, κάναμε ρεπορτάζ, κάναμε τηλεφωνήματα, δεν κάναμε αναπαραγωγή ειδήσεων. Αυτό που είπε η κυρία Γάτσα για το ΑΠΕ είναι γεγονός, ότι πάντα το γράφει το ΑΠΕ, ήταν ένα πρώτο fact-check και ελπίζω και εύχομαι και τα επόμενα, και η δημόσια τηλεόραση και το κανάλι της Βουλής, και να συνεχίσει να είναι τα επόμενα χρόνια. Οι νέοι δημοσιογράφοι μπαίνοντας στη δουλειά, είναι η πρώτη επιβεβαίωση μιας είδησης, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα κάνω και πάνω σε αυτό το δικό μου ρεπορτάζ. Όχι μόνο σε αυτό, ακόμα και στον κάθε διευθυντή, αρχισυντάκτη, εκδότη. Κανείς δεν μας δίνει μία είδηση, μία πληροφορία και δεν την ψάχνουμε περαιτέρω. Εγώ θυμάμαι από τα πρώτα μου χρόνια να δέχομαι την κριτική από τον αρχισυντάκτη μου. Μα τώρα κάνεις σε μένα ρεπορτάζ αυτά που σου λέω. Ναι, θα κάνω σε σένα. Όταν κάτι δεν σου κολλάει, όταν κάτι δεν θεωρείς ότι συντάγει με τη λογική σου, το ψάχνεις περισσότερο. Γιατί η ευθύνη που έχουμε αυτή είναι. Αυτό που θα σε κάνει να κερδίσεις τη χαμένη σου αξιοπιστία, αυτό είναι η ακρίβεια αυτών που λες. Διαφορετικά λειτουργούν τα πράγματα στις εφημερίδες, διαφορετικά στην τηλεόραση, διαφορετικά στα sites. Όλα έχουν να κάνουν και με την ταχύτητα. Λίγο καλύτερα είναι τα πράγματα στο πώς γίνεται η δουλειά στην αίθουσα σύνταξης στις εφημερίδες, και αυτό έχει να κάνει σίγουρα με το χρόνο που έχεις για να μελετήσεις, για να ερευνήσεις κάτι και για να το γράψεις. Το breaking news, αυτό... Ωραία. Να προτείνω κάτι, Ναι. ένα δευτερόλεπτο, έτσι τώρα λίγο να το ζήσουμε. Πάμε. Το κάνουμε λίγο πιο interactive. Πάμε. Λοιπόν, σκάει θέμα. Ήμασταν, νομίζω, μαζί, δουλεύαμε δίδυμη πύργη. Λοιπόν, έρχεται η πληροφορία, από κάπου έρχεται η εικόνα. Όχι, δίδυμη πύργη ήταν, όλα τα κανάλια ήταν αισθημένα. Ας βρούμε κάτι άλλο. Σκάει η είδηση ότι έγινε έκρηξη, χτύπα ξύλο πάλι σε κάτι σαν το Τσέρνομπιλ. Δεν υπάρχει κάμερα εκεί, είναι κάπου μακριά. Λοιπόν, και σκάει η είδηση και έρχονται κάποια πρώτα βιντεάκια από Twitter, από. Είσαι διευθυντής βάρδιας στην αίθουσα σύνταξης και είσαι και παρουσιαστής εκείνη την ώρα. Λοιπόν, πρώτες αντιδράσεις. Είναι σε ένα χώρο μακριά, όπου δεν είναι δεν υπάρχει δηλαδή πηγή Άμεση. εικόνας, άμεση,
Και η πρώτη μας πληροφόρηση είναι από κάποια βιντεάκια που μπορεί να τα έχει πάρει κάποιος από το χωριό δίπλα. Η δημοσιογραφία των social media. Των social media, που όμως είναι και πολύ πρωτόλιο αυτό. Δηλαδή μπορεί να το έχει τραβήξει ένας κυριούλης ο οποίος κάθεται απέναντι στο εργοστάσιο του Τσέρνομπιλ και κάτι να μην του πάει καλά. Λοιπόν, πώς αντιδρούμε? Καταρχάς, δεν θα μεταδώσουμε ποτέ μια εικόνα αν δεν είναι επιβεβαιωμένη απλά και μόνο από τα social media. Πρώτα θα ψάξουμε να βρούμε από πηγές που θα μας επιβεβαιώσουν πρώτα και κύρια το γεγονός, ότι αυτό συνέβη. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε σχετικά πιο εύκολα από τα ξένα πρακτορεία ειδήσεων, από το αν έχουμε σε κάποια χώρα κάποιον ανταποκριτή και εμείς να επικοινωνήσουμε μαζί του για να το ψάξει ακόμα πιο άμεσα, να κάνει και τα δικά του τηλεφωνήματα, το δικό του ρεπορτάζ. Μετά, όσον αφορά την εικόνα, που είναι σημαντικό, το fact-check εκεί, υπάρχουν μηχανισμοί που μπορείς να διαπιστώσεις αν η εικόνα αυτή είτε είναι από τεχνητή νοημοσύνη, είτε ακόμα και πιο απλά γεγονότα. Θα χρησιμοποιήσουμε το Street View να δούμε αν το σημείο το οποίο καταγράφεται αυτή η έκρηξη και αυτό το βίντεο ταυτίζεται με το πραγματικό σημείο των συντεταγμένων που έχει ληφθεί η φωτογραφία ή το βίντεο. Με την αντίστροφη αναζήτηση εικόνων και φωτογραφιών στο Google υπάρχουν και οι νέοι που μπαίνουν σε αυτή τη δουλειά είναι ακόμα πιο εξοικειωμένοι σε αυτό, στο να αναζητήσουν μία εικόνα, ένα βίντεο, αν είναι τωρινό, αν είναι από χρόνο στο παρελθόν, αν έχει παραποιηθεί μία φωτογραφία. Οι νέες τεχνολογίες μας βοηθούν σε αυτό. Δηλαδή, από τη μία, όντως, μπορεί να έρθει κάτι και να πρέπει να το αξιολογήσουμε αν είναι αληθές, με την ταχύτητα που αναπτύσσονται τα πράγματα μέσω των social media κυρίως, αλλά απ' την άλλη έχουμε και τους μηχανισμούς να κάνουμε αυτό το fact-checking στις αίθουσες σύνταξης, γιατί ο κίνδυνος είναι αυτός, ότι όσο γρήγορα διαχέεται μια πληροφορία, μια είδηση, τόσο γρήγορα διαχέονται και τα fake news και οι παραποιημένες ειδήσεις. Άρα η ευθύνη δικιά μας είναι ακόμα πιο μεγάλη. Το newsroom είναι η πρώτη γραμμή άμυνας. Όπως είπα και πριν, θα απευθυνθούμε στον άνθρωπο που έχουμε στο κάθε σημείο. Τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης έχουν ανθρώπους που καλύπτουν όλα τα ρεπορτάζ. Πρώτα θα μιλήσουμε με τον άνθρωπο, αν αφορά ένα θέμα το Υπουργείο Άμυνας ή την άμυνα της χώρας, με τον άνθρωπο που καλύπτει το Υπουργείο Άμυνας. Αν αφορά ένα θέματα υγείας, θα μιλήσουμε με τον δημοσιογράφο που καλύπτει το συγκεκριμένο ρεπορτάζ και έχει τις δικές του πηγές για να το επιβεβαιώσουμε. Δεν παίζει τίποτα στα μεγάλα κανάλια, όχι μόνο στο Μέγκα και στα διεθνή πρακτορεία φυσικά. Δεν παίζει τίποτα, δεν προβάλλουμε τίποτα αν δεν είναι επιβεβαιωμένο. Σε καμία περίπτωση είναι βασικός κανόνας και χαίρομαι πάρα πολύ τα νέα παιδιά που συναναστρέφομαι, ακόμα πιο νέα από μένα, που μπαίνουν τώρα στη δουλειά, ότι έχουν υψηλό αίσθημα ευθύνης το κάτι να είναι ακριβές και διασταυρωμένο πριν είτε το πουν στην τηλεόραση ή πριν το αναρτήσουν στα social media. Τι έγινε παλιότερα, ξεκινώντας, γιατί η δικιά μου διαδρομή ξεκίνησε με τα sites. Στη μετάβαση. Στη μετάβαση ακριβώς, δηλαδή εκεί που ξεκινούσαν τα site να φτιάχνουν newsroom, που ήταν δημοσιογράφοι, ήμασταν δημοσιογράφοι που δεν κάναμε ρεπορτάζ, κάναμε μια ροή ειδήσεων χωρίς να το πολύ ψάχνουμε. Κάποιοι ήμασταν τυχεροί, εγώ ήμουν 15 χρόνια στην εφημερίδα Πρώτο Θέμα και στο site, όπου εκεί είχαμε την δυνατότητα να έχουμε το newsroom μιας μεγάλης εφημερίδας και να κάνουμε εκεί το ρεπορτάζ μέσω από να απευθυνόμαστε σε αυτούς. Σε άλλα μέσα δεν λειτουργούσε αυτό. Κάνουν ένα παραγωγή ειδήσεων. Σιγά σιγά όμως και αυτό άλλαξε. Και το λέω με αφορμή στη νέα μετάβαση που γίνεται στα newsroom των social media. Γιατί η επένδυση που γίνεται εκεί αυτή τη στιγμή από τους μεγάλους μηντιακούς ομίλους είναι πολύ μεγάλη. Στείνονται ξεχωριστά newsroom για τα account των social media. Εμείς στο Mega και στο Mega News είμαστε περήφανοι για τα account που έχουμε στα social media. Μόλις 12-13 μήνες λειτουργούν και η αλληλεπίδραση που έχουν και τα views που έχουν είναι πραγματικά τρομακτικά. Δηλαδή ένα βίντεο στο λογαριασμό μας στο Instagram που λειτουργεί μόλις ένα χρόνο έχει 10 και 11 εκατομμύρια προβολές. Άρα καταλαβαίνουμε και τη δυναμική. Αλλά τι καταλάβαμε και προχωρήσαμε σε αυτό? Ποια είναι η ανάγκη του κόσμου? Να έχει άμεση αλλά έγκυρη, αξιόπιστη ενημέρωση. Όχι να ενημερώνεται από τα social media από ανθρώπους και ατομικά brand. Γιατί είναι διαφορετικό, νομίζω το είπε και η Αλεξία, ότι άλλο είναι το opinion και άλλο είναι το newsroom, η είδηση, η παραγωγή είδησης. Αν μπορώ 30 δευτερόλεπτα να κάνω μία παρέμβαση σε αυτό, να πω ότι στο Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο προτιμούμε να αργήσουμε λίγο,
αν χρειάζεται, γιατί μπορεί και να μην χρειάζεται, παρά να τρέξουμε και να διακινδυνεύσουμε την παραπληροφόρηση. Ένα και δεύτερον, όντως έχεις απόλυτο δίκιο σε σχέση με τα social media, γιατί υπάρχει έρευνα που δείχνει ότι περίπου το 64% των πολιτών δηλώνει ότι ενημερώνεται από τα social media πια και μπορούμε να καταλάβουμε πόσο έχει μετατοπιστεί η πρόσβαση στην πληροφορία. Ευχαριστούμε. Να συνεχίσεις την τοποθέτησή σου για να πάμε στους συναδέλφους. Ολοκληρώσέ την για να συνεχίσουμε. Ότι το μεγαλύτερο μέρος του κόσμου όντως ενημερώνεται από τα social media είναι πραγματικό, καταγράφεται σε όλες τις έρευνες, αλλά αυτό δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερη ευθύνη και σε εμάς τους δημοσιογράφους, αλλά περισσότερο και σε εκείνους που ανήκουν τα μέσα ενημέρωσης, αν και πρέπει να ξέρουμε ότι τα account των social media δεν ανήκουν ούτε στους εκδότες, ούτε στους δημοσιογράφους, ανήκουν σε αυτούς που έχουν τις πλατφόρμες, τη Meta και τους υπολείπους, γιατί αυτοί βάζουν τους κανόνες και είναι αυστηροί. Εδώ μπαίνουν και θέματα που έβαλε για την ελευθερία του λόγου ο κύριος Παπαθανασόπουλος, ο καθηγητής, αλλά πραγματικά εκεί και πρέπει να το καταλάβουν και δεν κάνουν κουμάντο ούτε οι διευθυντές ούτε εμείς. Κάνουν κουμάντο σε πολύ μεγάλο βαθμό οι ιδιοκτήτες, οι μεγάλες εταιρείες. Η Alter Ego Media, για να επιστρέψουν στην τεχνητή νοημοσύνη, και αυτό έχει σημασία να το κάνουν οι περισσότερες εταιρείες, έχει δημιουργήσει την Alter Ego Media Academy, όπου εκπαιδεύει τους δημοσιογράφους και το τεχνικό προσωπικό πάνω σε θέματα που έχουν να κάνουν με το AI, με τις νέες τεχνολογίες. Και νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια το τοπίο στο οποίο θα δουλεύουμε όλοι θα είναι διαφορετικό. Αυτό που πρέπει να είναι το στίχημα όλων μας είναι να δουλέψουμε πάνω σε αυτό με μεγάλη ευθύνη για να κερδίσουμε, θα το ξαναπώ γιατί έχει μεγάλη σημασία, αν δεν έχουμε την αξιοπιστία που πρέπει να έχει ένας δημοσιογράφος, δεν έχει και μεγάλο νόημα αυτή η δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Υπέροχα. Εμείς ευχαριστούμε πολύ και είναι ωραίο να βλέπεις και τη νέα γενιά έτσι, να μιλάει με τέτοιο πάθος για τη δουλειά μας. Λοιπόν, αγαπημένος Ηλίας Μπενέκος, έχεις κάνει τα πάντα. Έχεις περάσει από τα ραδιόφωνα που εκείνα τα χρόνια την παίρναν την είδηση, τη φτιάχναν και τη λέγανε. Δηλαδή κάθε 10 λεπτά μπαίναν τότε δελτίο, κάθε πότε είχατε. Είχαμε κάθε μισή ώρα, αλλά τα δελτία ήταν μεγάλα. Ήταν μεγάλα και λέμε εποχές Sky που λέγανε τόπο Sky στο ραδιόφωνο. Τότε ήταν και λιγότερα τα μέσα. Βεβαίως τώρα στο CNN. Η δική σου τοποθέτηση και η δική σου εμπειρία με βάση όλα αυτά. Θα σας πω τη δική μου εμπειρία, αλλά σκέφτομαι πάνω απ' όλα, πέρα από τις θεωρητικές προσεγγίσεις και επειδή μας ακούνε και νέα παιδιά, ότι ίσως πρέπει να μιλήσουμε και με πρακτικά παραδείγματα. Ακριβώς, αυτό. Ναι. Και έχω επιλέξει να αναφέρω μερικά παραδείγματα για να δούμε, εντάξει, καλά είναι όλα αυτά, καλό είναι το θεσμικό πλαίσιο, όταν όμως έχεις κληθεί να λάβεις μία απόφαση πάρα πολύ γρήγορα, σε δευτερόλεπτα, και δεν έχεις και την πολυτέλεια να επιβεβαιώσεις πλήρως, τι κάνεις? Ναι, το ΑΠΕ έχει φυσικά την πολυτέλεια εντός εισαγωγικών και την εγκυρότητα να το κάνει αυτό. Ένα ιδιωτικό μέσο όμως δεν την έχει τόσο πολύ. Και επίσης, αυτό το οποίο θέλω να φέρω εδώ είναι η εμπειρία των site. Γιατί κακά τα ψέματα, από το πρωί είμαι σίγουρος όλοι έχετε μπει σε δημοσιογραφικά site, έχετε ενημερωθεί. Η πρώτη ενημέρωση και ο πρώτος όγκος της πληροφορίας έρχεται από εκεί. Και δυστυχώς τα site έχουν την κατάρα, εντός εισαγωγικών, να είναι οι πρώτοι που υποδέχονται την πληροφορία και οι πρώτοι που τη βγάζουν προς τα έξω, ενεργοποιώντας και όλους τους υπόλοιπους να την αναζητήσουν, να την ψάξουν και να την επιβεβαιώσουν ή να την απορρίψουν. Αρχικά να ευχαριστήσω κι εγώ για τη σημερινή πρόσκληση και θεωρώ ότι είναι πολύ επίκαιρο το θέμα, κυρίως για νέα παιδιά τα οποία μας ακούν. Ερχόμενο σήμερα το πρωί εδώ, λοιπόν, είχα μία ερώτηση που με βασάνιζε συνέχεια, για να αποφασίσω πώς θα ξεκινήσω αυτή την παρέμβαση. Και δεν είναι μια τυπική ερώτηση εισαγωγής, για να κερδίσω το ενδιαφέρον εδώ όσων μας ακούνε. Είναι μια πραγματική αγωνία και αφορά τον πυρήνα της δουλειάς μας. Δηλαδή, ποια είναι η μεγαλύτερη απειλή για τη δημοσιογραφία στην εποχή μας, στο σήμερα? Είναι τα fake news? Είναι, σίγουρα. Είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Αναφερθήκαμε σε αυτή πριν και οι συνάδελφοι. Είναι η κρίση εμπιστοσύνης προς τα μέσα ενημέρωσης? Ναι, υπάρχουν 100 δημοσκοπήσεις που το πιστοποιούν αυτό και ξέρουμε ποια είναι η ευθύνη που έχουμε κι εμείς. Είναι μήπως η οικονομική πίεση, γιατί αυτό δεν το είπαμε, η οποία ασκείται στους συναδέλφους, στους νέους συναδέλφους, που δουλεύουν πολλές φορές σε γαλέρες μέσα στα newsroom? Είναι και αυτό. Φοβούνται να χάσουν τη δουλειά τους και πρέπει να το αναφέρουμε. Όμως εγώ πιστεύω ότι είναι κάτι πιο απλό, υπόγειο, καθημερινό και γι' αυτό είναι πιο επικίνδυνο από όλα. Όσο το σκεφτόμουν, κατέληγα ότι η απάντηση δεν βρίσκεται σε κάποια μεγάλη θεωρία, βρίσκεται σε κάτι πολύ μικρό, σχεδόν αόρατο, τη στιγμή που συμβαίνει, αλλά έχει πολύ μεγάλες συνέπειες. Ποιο είναι αυτό?
Η μεγαλύτερη απειλή τις περισσότερες φορές είναι τα 30 δευτερόλεπτα. Και θα εξηγήσω τι εννοώ. Είναι ο χρόνος ανάμεσα στο είδα μια πληροφορία και στο ανέβασα, ειδικά όταν δουλεύει σε ένα site. Ο χρόνος δηλαδή ανάμεσα στο alert και στο publish, για να το πούμε και στη γλώσσα τη δημοσιογραφική τη σύγχρονη. Και εκεί η απόφαση πάβει να είναι επεξεργασία πληροφορίας, γίνεται κάτι σαν αντανακλαστικό. Οι περισσότεροι έχουμε αποκτήσει ένα τέτοιο αντανακλαστικό πλέον. Και αυτό ακριβώς περιγράφει και ο τίτλος που επέλεξα για τη σημερινή παρέμβαση, από το τυπωθήτο στο copy-paste, και ότι η επαλήθευση βρίσκεται πλέον στη μέγενη του real time. Ας θυμηθούμε λίγο, λοιπόν, εμείς οι πιο παλιοί, όπως έλεγες και εσύ, Μαρία, που είχαμε τις σημειώσεις, που κάνουμε τώρα μεγαλύτερα τα γράμματα για να μπορούμε να τα διαβάσουμε. Κάποτε υπήρχε λοιπόν το τυπωθήτο. Ήταν μια λέξη τελετουργική. Τουλάχιστον εγώ που έχω δουλέψει και σε εφημερίδες, έτσι την είχα στο μυαλό μου. Γιατί δεν ήταν απλά μια τυπική εντολή, ήταν η ανάληψη της ευθύνης. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Η ανάληψη της ευθύνης αυτού που μεταδίδεις, και το μεταδίδεις με το όνομά σου. Και χτίζεις το όνομά σου με τα χρόνια. Πριν φτάσει εκεί ένας δημοσιογράφος, υπήρχε μία αλυσίδα από πράγματα που έπρεπε να κάνει. Ποια? Ρεπορτάζ στο πεδίο, στο δρόμο, εκεί που γίνεται το ρεπορτάζ. Τηλεφωνήματα, και μάλιστα χωρίς κινητά τηλέφωνα στην αρχή. Διασταύρωση, δεύτερη, τρίτη πηγή. Και κυρίως υπήρχε η αμφιβολία. Υπήρχε εκείνη η ερώτηση βραχνά, σε μένα μου την έχουν κάνει άπειρες φορές, που ερχόταν από τον αρχισυντάκτη ή από τον διευθυντή. Έλεγε, είσαι σίγουρος? Ποιος το είπε αυτό? Μήπως εκτεθούμε? Που ήσουν σίγουρος, αλλά άρχισες να αμφιβάλλεις. Μήπως πρέπει να βρω μία πηγή ακόμα. Πραγματικά το έχω νιώσει πολλές φορές από την αμφιβολία, ακόμα και την ώρα που είχε τυπωθεί κάτι και ήταν στα περίπτερα κρεμασμένο. Και πάνω απ' όλα υπήρχε ο χρόνος, βεβαίως, αυτό που είπε πριν ο Νικήτας, υπήρχε χρόνος για επανέλεγχο. Ο χρόνος του πιεστηρίου, και δεν ήταν εμπόδιο, ήταν το φίλτρο. Ένα φίλτρο σκέψης πριν η πληροφορία που είχα εγώ, που είχαμε εμείς, γίνει δημόσια. Σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει, το ξέρετε, το ζείτε, το βιώνετε καθημερινά. Ο χρόνος αυτός έχει εξαφανιστεί και ζούμε στην τυραννία, εγώ έτσι το βιώνω και έτσι το μοιράζομαι μαζί σας, στην τυραννία του real time. Και θέλω να είμαι απόλυτα ξεκάθαρος σε αυτά που λέω. Δεν μιλάω απ' έξω, δεν κάνω κριτική. Είμαι μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Γιατί δουλεύω, όπως ακούσατε, σε ένα ψηφιακό μέσο. Σε μια ιστοσελίδα και σε μια μεγάλη ιστοσελίδα που απαιτεί την εγκυρότητα. Και ζω αυτή την πίεση καθημερινά. Δηλαδή, ξέρω τι σημαίνει να έχεις έκτακτα, τα οποία σκάνε διαρκώς. Μπορεί να σκάνε κάθε 5 λεπτά. Ξέρω τι σημαίνει ανταγωνισμός δευτερολέπτων με άλλες μεγάλες ιστοσελίδες. Ξέρω τι σημαίνει η πίεση να βγει τώρα. Και την ασκώ και εγώ πολλές φορές σε συναδέλφους, πολλές φορές χωρίς να το καταλαβαίνω κιόλας, ότι το κάνω εκείνη τη στιγμή. Ναι, δηλαδή, τώρα, δεν θα το... και ήταν και σωστό και να το πει. Δηλαδή, εμένα μου έχει τύχει πολλές φορές να βλέπουμε, το έβγαλε το, δεν λέω το site, το He-site 13 και 4. Το άλλο το site το έβγαλε 13 και 8. Εγώ γιατί δεν την έχω την είδηση που είχα το δελτίο 13 και 10, δηλαδή αυτή η οποία δεν είναι αυθόρμητη αντίδραση. Όλοι το έχουμε ζήσει αυτό. Και μετά βεβαίως το κράξιμο, τώρα τι έγινε, γιατί τη χάσαμε την είδηση, ρε παιδιά. Λιγότερο, αλλά το βιώνουμε αυτό. Μην νομίζετε ότι το βιώνουμε. Και αυτό που είπε και τώρα εμείς πείτε είμαστε και μιας ηλικίας, έχουμε και μια άλλη σχέση με τα πράγματα. Τώρα να είσαι 22, να παίρνεις 800 ευρώ και να έρθει να σου πει ο Ηλίας είναι και καλή περίπτωση, ο διευθυντής σου και με κάνει ύφος έτσι περίπου. Τι έγινε, γιατί τη χάσαμε την είδηση. Και τι κάνεις. Αυτά. Συγγνώμη για τη διακοπή, αλλά, όχι. Είναι ακριβώς, αλλά το βιώνουμε αυτό. Είναι ακριβώς όπως το περιγράφεις και χαίρομαι δηλαδή που βλέπω ότι και εσύ το νιώθεις έτσι και οι περισσότεροι δημοσιογράφοι, και είμαι σίγουρος ότι και τα νέα παιδιά που θα μπουν θα το εισπράξουν αυτό και θα το εισπράξουν από τις πρώτες μέρες. Αφού μερικές φορές σκέφτομαι αν είναι σωστός αυτός ο τρόπος, αλλά από την άλλη, δυστυχώς, αν θέλουμε να μιλήσουμε ρεαλιστικά, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Υπάρχει ίσως μια ήπια προσαρμογή, μια ήπια μετάβαση σε αυτό, αλλά δυστυχώς θα πάρουν το βάπτισμα του πυρός και το βάπτισμα του πυρός είναι αυτό. Γιατί την έχασες την είδηση? Και ας μην την έχει χάσει, ας είναι μια απλή επιβεβαίωση. Σκέφτομαι λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημα σε αυτό το οποίο λέμε. Τα μέσα δεν είναι το πρόβλημα. Τα μέσα ίσα-ίσα βοηθάνε τη δουλειά μας. Ούτε η τεχνολογία είναι το πρόβλημα. Εγώ νιώθω ότι έχει βελτιώσει τη δουλειά μου και ότι με έχει βοηθήσει άπειρες φορές. Με έχει απαλλάξει από κόπο περιττό που έπρεπε να ψάχνω εγώ. Ωραία. Η τεχνολογία λοιπόν δεν είναι πρόβλημα. Η ταχύτητα όταν τη χειρίζεσαι σωστά δεν είναι πρόβλημα, ιδιαίτερα όπως σου έρχεται η πληροφορία. Το πρόβλημα ξεκινά, κατά τη γνώμη μου, όταν η ταχύτητα αντικαθιστά την κρίση τη δική μας, των ανθρώπων, των δημοσιογράφων. Και όταν το copy-paste γίνεται πλέον ο μηχανισμός της παραγωγής των ειδήσεων.
Η επαλήθευση, αυτό που λέγαμε πριν από λίγο, αντιμετωπίζεται ως καθυστέρηση. Αν είναι δυνατόν, ως καθυστέρηση, ενώ θα έπρεπε να είναι η επιβράβευση ενός δημοσιογράφου. Και μπαίνω τώρα στο πρακτικό, σε αυτό που λέγαμε και που θα βιώσουμε όλοι, για να δούμε αν μπορούμε να απαντήσουμε στα πραγματικά ερωτήματα. Θα μου πείτε, και πολύ σωστά, καλά τα λες όλα αυτά, θεωρητικά, αλλά αν περιμένω 10 λεπτά εγώ για τη διασταύρωση, ο ανταγωνισμός θα το έχει βγάλει ήδη, αυτό που περιέγραφες, και πώς θα επιβιώσει το μέσο. Λέω εγώ τώρα μερικά πρακτικά ερωτήματα που σου κάνω. Πώς θα πληρωθούν οι μισθοί σας, κύριοι, στο τέλος του μήνα, αν εμείς δεν έχουμε κλικ, αν δεν έχουμε διαφημίσεις, ψυχρά, σαν εμπορική αντιμετώπιση, αλλά συμβαίνει. Και να μην υποθεί έτσι, το νιώθεις ότι συμβαίνει. Λοιπόν, αυτή είναι η πιο σκληρή ερώτηση της δουλειάς μας. Αλλά η απάντηση, κατά τη γνώμη μου, είναι εξίσου σκληρή. Το κλικ της ανακρίβειας, το πιστεύω και αυτό δεν είναι θεωρητικό, είναι τοξικό. Σου δίνει έσοδα σήμερα, αλλά σου καταστρέφει το brand αύριο. Θα πάψουν να σε εμπιστεύονται. Είναι ένα δάνειο, σου δίνει αριθμούς, σου δίνει traffic, αλλά σου στερεί την εμπιστοσύνη. Αν το κοινό συνηθίσει, ας πούμε στη λογική, αυτοί τα βγάζουν πρώτοι, αλλά τα μισά είναι ψέματα. Βέβαια. Πάβουμε να είμαστε προορισμός ενημέρωσης. Τι γινόμαστε, θόρυβος ανάμεσα σε άλλο θόρυβο. Θα μας ξεχάσουν πολύ γρήγορα. Η αξιοπιστία, λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, είναι το μόνο προϊόν που μας απέμεινε προς πώληση. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί η πληροφορία παρέχεται εντελώς δωρεάν. Εντελώς δωρεάν. Άρα, αν λοιπόν κάτι μπορούμε να πουλήσουμε, και το λέω με την καλή έννοια πουλήσουμε, είναι η αξιοπιστία μας. Αν το απεμπολίσουμε αυτό το πράγμα, εμείς κλείνουμε το μαγαζί που δουλεύουμε μόνοι μας. Και χρησιμοποιώ σκόπιμα τη λέξη μαγαζί. Ακόμα και αν τα λογιστήρια δείχνουν πρόσκαιρη άνοδο. Θα τελειώσει και αυτό. Πότε όμως σταματήσαμε να ελέγχουμε και αρχίσαμε απλώς να αντιγράφουμε εμείς οι δημοσιογράφοι? Εδώ πρέπει να δούμε πώς λειτουργεί στην πραγματικότητα ένα newsroom και ας δούμε και με παραδείγματα. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από την καθημερινή εμπειρία της ροής των ειδήσεων μέσα σε ένα site. Έτσι όπως το βίωσα. Μπορεί να μην είναι το πιο σημαντικό, είναι όμως ενδεικτικό για να δείτε πόσες σκέψεις περνάνε από το μυαλό ενός ανθρώπου τη στιγμή που συμβαίνει κάτι. Σε μια περίπτωση, λοιπόν, δημόσιας ομιλίας του Πρωθυπουργού, πάνε αρκετοί μήνες τώρα, υπήρξε μια αναφορά σε αριθμούς που αφορούσαν θέσεις εργασίας στο πλαίσιο ενός ευρύτερου αναπτυξιακού σχεδίου. Τι εννοώ? Το σύνολο των θέσεων που έχουν ανακοινωθεί δημόσια και αποτελεί στόχο για το σχέδιο Ελλάδα 2.0 είναι η δημιουργία 200.000 θέσεων εργασίας συνολικά στην οικονομία. Το θυμάμαι πολύ καθαρά το περιστατικό που σας λέω. Η ομιλία ήταν στα αγγλικά, δεν υπήρχε μετάφραση. Έτσι λοιπόν, αντί για 200.000 υπόθηκε εκείνη τη στιγμή 20.000 θέσεις εργασίας. Τι ήταν ένα γλωσσικό ολίσθημα. Συμβαίνει αυτό. Το οποίο δεν διορθώθηκε εκείνη τη στιγμή στην ομιλία. Όμως εγώ το είχα ακούσει. Είμαι σίγουρος ότι το είχα ακούσει, παρακολουθούσα την ομιλία μέσω live streaming. Και όπως συμβαίνει συνήθως, δεν υπήρχε χρόνος για τίποτα. Δεν υπήρχε χρόνος για επιβεβαίωση, δεν υπήρχε καμία δεύτερη πηγή. Και πώς να υπάρξει δεύτερη πηγή? Δεν είχαν δώσει την ομιλία από πριν για να το δει κανείς. Έπρεπε να αποφασίσω λοιπόν στο δευτερόλεπτο τι τίτλο θα δώσω. Δύσκολο. Επέλεξα κάτι ουδέτερο, το ομολογώ, το οποίο δεν ήταν λάθος. 1.000 θέσεις εργασίας. Εδώ μιλάει η εμπειρία, με κατάλαβες αμέσως. Επέλεξα λοιπόν να πω ότι ο Πρωθυπουργός μίλησε για 1.000 θέσεις εργασίας. Ήταν σωστό, δεν ήταν απόλυτα ακριβές και προσπάθησα να κερδίσω χρόνο σε αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα ή τα λίγα λεπτά μέχρι να δω τι ακριβώς θα γίνει. Λοιπόν, στο εσωτερικό όμως κράτησα αυτό το quote όπως το είχε πει ο Πρωθυπουργός. Δείτε τώρα τι έγινε, αυτό είναι πιο ενδιαφέρον από το ίδιο το λάθος. Περίμενα. Σύντομα είδα την είδηση να αναπαράγεται. Δηλαδή, όταν λέω να αναπαράγεται, εννοώ να αντιγράφεται αυτούσια. Ναι, αυτούσια. Μόνο με μία κρίσιμη διαφοροποίηση. Όσοι το αντέγραψαν, θεώρησαν ότι ο σωστός ο τίτλος είναι ο αριθμός. Όχι αυτό που δεν έβαλα εγώ. Ακριβώς. Και έτσι έβαλαν 20.000 θέσεις εργασίας. Έγιναν τίτλος που αναπαρήχθη αυτό που σας λέω με ταχύτητα φωτός. Δηλαδή, σε λίγη ώρα η πλειοψηφία των μεγάλων sites είχε αυτό τον τίτλο, 20.000 θέσεις εργασίας. Θέλετε να μάθετε τι έγινε τελικά? Χρειάστηκε να περάσει κάποια ώρα, να γίνει γνωστό και αντιληπτό τι έχει συμβεί και να υπάρξει επίσημη ενημέρωση προς τους δημοσιογράφους μέσω ενός δελτίου που είχε τα βασικά σημεία της ομιλίας. Εκεί ο αριθμός ήταν σωστός, 200.000. Και τότε έγινε κάτι αποκαλυπτικό για το πώς λειτουργούμε. Παρακολουθούσα τα site σκόπιμα για να δω τι θα γίνει. Ένα-ένα, θόρυβα, τελείως, χωρίς καμία διόρθωση, απλώς πρόσθεσαν άλλο ένα μηδενικό. Χωρίς αναφορά, χωρίς εξήγηση, αποδόθηκε η είδηση όπως θα έπρεπε. Μπήκε το μηδενικό και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Να πω στα γρήγορα, αν μου επιτρέπετε, και τα περί τεχνητής νοημοσύνης, επειδή τα συζητήσαμε αρκετά.
Μπορεί να αναρωτηθεί κάποιος εδώ, αφού ένα bot μπορεί να μου γράψει ένα κείμενο, να μου κάνει τη μετάφραση, να μου βγάλει τις πηγές όλα μέσα σε δευτερόλεπτα. Τι χρειάζομαι εγώ? Αυτό όμως είναι η αυτοχειρία του κλάδου. Ειλικρινά, αν η δουλειά μας περιορίζεται μόνο στο να πατάμε ένα κουμπί, να κάνουμε copy-paste αυτό που έδωσε αυτόματα ένα σύστημα, μία μηχανή, τότε αυτό το οποίο σας περιγράφω τώρα είναι το πρώτο που θα σκεφτεί και ένας επιχειρηματίας ιδιοκτήτης. Τι τους θέλω όλους αυτούς εδώ? Το κουμπί τα κάνει όλα. Όμως αυτό έχει τις συνέπειές του. Πάλι πρακτικά μιλώντας, και ενδεχομένως κάποια να τα έχετε δει κι εσείς. Είδαμε τίτλους, εγώ έχω δει τίτλο σε μεγάλο ελληνικό site, παραμονές αμερικανικών εκλογών, που έλεγε, προσέξτε, ήταν κείμενο ανάλυση για τις αμερικανικές εκλογές, έτσι, ήταν με σοβαρότητα το κείμενο, είχε αποδοθεί, έλεγε τι είναι το αποτέλεσμα γραβάτα που μπορεί να υπάρξει στις ΗΠΑ. Απόρρισα και εγώ, λέω, τι είναι αυτή η γραβάτα που εγώ δεν τη γνωρίζω, αν και είμαστε σε μεγάλο site. Τι είχε συμβεί? Η αυτόματη μετάφραση είχε μεταφράσει τη λέξη tie, που είναι ισοπαλία, ως γραβάτα. Ο συντάκτης απλώς δεν ήταν εκεί. Το πνεύμα του είχε παραδοθεί στον αυτοματισμό. Δεν μπήκε στον κόπο ούτε να αναρωτηθεί τι είναι αυτό που διαβάζει. Έβαλε μάλιστα και ένα τίτλο. Θα σας εξηγήσω εγώ ποιο είναι το αποτέλεσμα γραβάτα που θα διαβάσετε παρακάτω. Σύντομα αποσύρθηκε και αυτό. Το Google Translate έχουν κάνει υπηρεσίες του Υπουργείου Εξωτερικών. Σωστό. Σωστό. Απλά δεν ήθελα να το πω. Και άλλες περιπτώσεις. Ανασχηματισμοί ντουλαπιών. Το Cabinet, φυσικά, το οποίο είναι το Υπουργικό Συμβούλιο. Και έρχεσαι και αναρωτιέσαι, αν ένας δημοσιογράφος και ο κόσμος εκεί έξω, αναρωτιέται, αν αυτός ο δημοσιογράφος δεν μπορεί να ξεχωρίσει ένα έπιπλο από ένα Υπουργικό Συμβούλιο, πώς μπορεί να ξεχωρίσει την είδηση από την προπαγάνδα? Φυσικά και δεν μπορεί. Φυσικά και δεν έχει καμία κρίση. Όταν λοιπόν το λάθος ή η παρεμηνία γίνεται ροή, τότε η ενημέρωση πάβει να είναι ενημέρωση, όπως σας είπα. Και υπάρχει ένα τελικό, αλλά πιο σημαντικό απ' όλα, ερώτημα. Πιο σημαντικό γιατί φεύγει πια από εμάς, τους δημοσιογράφους, γιατί εμείς οι δημοσιογράφοι συνηθίζουμε να νομίζουμε ότι όλα περιστρέφονται γύρω από εμάς. Όχι. Εμείς είμαστε απλά άλλος ένας κρίκος στην ενημέρωση, στο πώς λειτουργεί η κοινωνία. Η ερώτηση, η πιο βασική, και βάλτε τη βαθιά μέσα σας, εσείς που θα ασχοληθείτε με τη δημοσιογραφία, είναι τι κοινωνία διαμορφώνουμε όταν η ταχύτητα ακυρώνει την ακρίβεια. Ούτε αυτό είναι θεωρητικό. Προσέξτε. Διαμορφώνουμε μια κοινωνία σύγχυσης. Το γεγονός και η εντύπωση συγχέονται και ανακατεύονται διαρκώς. Και όταν αυτό γίνει κανόνας, η δημόσια σφαίρα δεν ενημερώνεται πλέον, αποσταθεροποιείται. Γι' αυτό η επαλήθευση δεν είναι τεχνητή διαδικασία, είναι δημοκρατική λειτουργία. Και εδώ οι λέξεις έχουν τη βαρύτητά τους. Και επιστρέφω εκεί που ξεκίνησα, στα 30 δευτερόλεπτα για να κλείσω. Σε αυτό το μικρό παράθυρο, σε αυτά τα 30 δευτερόλεπτα, σήμερα κρίνεται η δημοσιογραφία περισσότερο από ποτέ. Στην εποχή λοιπόν, που όπως λέω, το κλικ ορίζει την επιβίωση των μέσων ενημέρωσης, η επαλήθευση είναι η μόνη πράξη αντίστασης. Έχετε δει όλοι μία φράση που λέει ότι η δημοσίευση είναι η ψυχή της ενημέρωσης. Μεγαλώσαμε με αυτό, έτσι, στην ΕΣΥΑ. Εγώ λοιπόν θα πω ότι το verification, η εξακρίβωση δηλαδή, είναι το οξυγόνο της. Και ξέρετε, χωρίς οξυγόνο δεν υπάρχει ούτε δημοσιογραφία, ούτε δημοκρατία. Υπέροχα. Ευχαριστούμε πολύ. Ξέρετε, εγώ κανονικά όταν κάνω πάνελ είμαι φράου, έτσι, και τους κόβω όλους. Αλλά τώρα δεν είναι από συναδελφική αλληλεγγύη, είναι το ζούμε. Αυτά που ακούμε τα ζούμε κι εμείς. Έχουμε 15 λεπτά. Εξάλλου, Μαρία, αν αρχίζαμε και λέγαμε όλοι ιστορίες, τις ιστορίες που έχουμε... Μέχρι το βράδυ θα μέναμε εδώ. Λίγο λες. Λοιπόν, θέλω το 15 λεπτό να το μοιράσουμε 7 λεπτά έκαστος, αγαπημένοι συνάδελφοι, κύριε Αλεξόπουλε. Θέλω τη δική σου τοποθέτηση. Θέλουμε και το ρόλο του εποπτικού οργάνου δοντολογίας της ΕΣΥΑ, δηλαδή να πάμε πλέον και στο πειθαρχικό κομμάτι, πώς υπάρχει και ένα στοιχείο, υπάρχει και το θέμα της πειθαρχίας. Δηλαδή, άμα δεν τα κάνεις καλά, κάποιοι σε κρίνουν. Λοιπόν, κύριε Αλεξόπουλε, Δημήτρης Αλεξόπουλος, ΕΡΤ και εποπτικό όργανο δοντολογίας της ΕΣΥΑ. Καλησπέρα σας. Νιώθω μεγάλη χαρά γιατί και εγώ είμαι απόφοιτης του Παντιού το 1988 και νιώθω μεγάλη χαρά ακόμα γιατί είμαι μέσα σε μια αίθουσα το οποίο φέρει το όνομα του Σάκη Καράγιοργα, που εκτός από καθηγητής, όσοι τον ξέρουν, ήταν ένας αγωνιστής της ελευθερίας, το οποίο πλήρωσε ακριβά και στο τέλος από τις κακουχίες και τους βασανισμούς που είχε πάθει επί Χούντας, το πλήρωσε και με τη ζωή του. Άρα καλύτερο timing μέσα σε μια αίθουσα, δηλαδή ενός αγωνιστή της ελευθερίας, να μιλήσουμε για την ελευθερία του τύπου, η οποία πλήττεται από πολλές διόδους. Τι εννοώ?
Είμαι ηλεκτρονικός δημοσιογράφος από το 2001. 26 χρόνια. Τότε υπήρχαν λίγα site. Ποια ήτανε? Ενδεικτικά θα σας πω. Το NGR, το RGR, άνοιξε για τις εκλογές του 2000 και συνεχίστηκε. Εγώ πήγα το 2001 στο RGR. Ήταν το Flash, ήταν το Reporter του Γρηγόρη του Νικολόπουλου και 5-6 ακόμα. Δεν τα θυμάμαι, δεν θέλω να παραπληροφορήσω, μια που είναι και το θέμα της συζήτησης εδώ πέρα, το οποίο ήταν πάρα πολύ αγνά και γινόταν πραγματικά ποιοτική δημοσιογραφία. Το Flash είχε από πίσω και το σταθμό Flash, το ραδιοφωνικό, έτσι. Είχε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, επένδυσε πάρα πολλά χρήματα, δυστυχώς όμως το τέλος έπεσε έξω. Από τα πολλά κόστη της εποχής που δεν μπορούσαν να καλυφθούν. Τέλος πάντων, η ΕΡΤ έχει ένα προνόμιο. Η ΕΡΤ είναι ένας οργανισμός τεράστιος. Είναι ο γίγαντος που όλοι λένε ότι κοιμάται, αλλά όταν ξυπνάει και κάνει καλά τη δουλειά του, πάρα πολύ καλά. Ακόμα και όταν και εγώ ο ίδιος την αμφισβητώ σαν δουλειά. Εγώ ήμουνα από το 2015 προϊστάμενος ροής στο site της ΕΡΤ, όταν ξανά άνοιξε. Ήμουνα και πριν και αρχισυντάκτης. Έχω ζήσει τις εποχές των μνημονίων, έχω ζήσει τις εποχές των μεγάλων γεγονότων της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και μετά. Δυστυχώς μετά το 19 αποχώρησα, τώρα είμαι στη Φωνή της Ελλάδας, ένα καθαρά ψηφιακό ραδιόφωνο, το οποίο αφορά την ομογένεια και κυρίως την ομογένεια. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Μέσα της εμπειρίας μου, όταν ξεκίνησε αυτό το θέμα των site, είπα εκεί θέλω να πάω γιατί έβλεπα κάτι το οποίο συνδέεται με το μέλλον. Από την πρώτη μέρα που πήγα, οι παλιοί συνάδελφοι της ΕΡΤ μου ρίχναν παντόφλα. Τι εννοώ? Δεν είναι δεοντολογικό αυτό. Ξεκινάγαμε από μια βασική αρχή. Δεν είναι δεοντολογικό αυτό. Δεν είναι πρέπον αυτό. Δεν μπορούμε να βγάλουμε αυτή τη φωτογραφία. Δεν ήταν απαγορευτικά. Όχι, καθόλου απαγορευτικά. Ήταν μέσα στο πλαίσιο του κώδικα δεοντολογίας που υπήρχε ήδη από την ΕΣΥΑ. Γιατί το τονίζω αυτό? Γιατί ο κώδικας δεοντολογίας είναι ηθικές αρχές του επαγγέλματος. Δεν έχουμε νομοθεσίες, έχουμε ηθικές αρχές. Αν δεν ακολουθούμε τις δικές μας ηθικές αρχές, τι δημοσιογράφοι είμαστε? Αναρωτιάμαι μερικές φορές. Όλα αυτά που έχουν πει οι συνάδελφοι δεν χρειάζεται να επαναλάβω, περί επαλήθευσης είδησης, περί. Βεβαίως, δεν μπορούμε να πετάμε κάτι στον αέρα. Το έχουμε κάνει, όλοι μας το έχουμε κάνει. Ανεξαρτήτως, απλώς προσέχουμε πάρα πολύ όταν μεταδίδουμε κάτι, να μην πληγεί η αξιοπιστία μας. Έχει πληγεί η αξιοπιστία μας? Βεβαίως και έχει πληγεί η αξιοπιστία μας. Γιατί και οι δημοσιογράφοι, παιδιά, άνθρωποι είναι. Και πάνω στο ρεπορτάζ, πάνω στην τρεχάλα της είδησης, αυτό που περιέγραψε και η κυρία Νικόλτσου, και παρεπιπτόντως να σας πω και κάτι, επειδή το έχω ζήσει, υπήρχε είδηση που είχε βγάλει το RGR 14 και 2 και εμφανίστηκε σε άλλο site ως 13 και 59 και ήταν το ίδιο κείμενο. Λοιπόν, μην λέτε ότι υπάρχει πάντοτε κάτι το οποίο είναι πρώτο. Πρώτο μπορείς να το ρυθμίσεις από το ρολογάκι. Είναι απλά πράγματα, δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω σε αυτό. Αλλά προτιμώ να είμαι 14-02 και αξιόπιστος παρά 13 και 59 και αναξιόπιστος. Μας έχει έρθει τώρα είδηση, τίτλος από το ΑΠΕΜΠΕ στη Βαρκελόνη, η τρομοκρατική επίθεση που έγινε στο μετρό. Έκρηξη, έγραφε ακριβώς το κείμενο, έκρηξη όχι στη Μαδρίτη, συγγνώμη. Έκρηξη στο μετρό της Μαδρίτης. Λέει κάτι? Συνδέεται με κάποιο γεγονός? Όχι, είναι ένας τίτλος. Γιατί η έκρηξη μπορεί να είναι και από άλλη αιτία. Δεν είναι αποκλειστικά τρομοκρατική. Έτσι. Μου λέει μια συνάδελφος που τώρα δουλεύει στο Sky, τι κάνω, Δημήτρη, ήταν πρακτική. Να το δούμε λιγάκι, περίμενε, της λέω. Περίμενε λιγάκι για να το δούμε μήπως έχουμε κάτι το οποίο είναι μπερδεμένο, να μην χάσουμε την αξιοπιστία μας. Μετά από λίγο δεύτερο τηλεγράφημα. Εκεί αρχίζαν και φανερωνόταν, ας πούμε, σιγά-σιγά η όλη ιστορία. Ψάξαμε και λιγάκι τα διεθνή πρακτορία, έγινε η δουλειά, το βγάλαμε. Μπορεί να χάσαμε λιγάκι χρόνο, αλλά βγάλαμε αυτό που έπρεπε. Ήμασταν αξιόπιστοι. Άλλοι τρέχουνε. Θα σας πω μια άλλη περίπτωση. Αυτά τα ζήσαμε καθημερινά. Τα ζούμε καθημερινά και οι συνάδελφοι εδώ ιδιαίτερα πάρα πολύ. Θάνατος Αλέκου Αλεξανδράκη. Βγαίνει μια συνάδελφος, η οποία
τότε ήταν στο Ερίκος Δυνάμιν, στα τελευταία του, ο μεγάλος ηθοποιός μας. Βγαίνει μια συνάδελφος, κάτι ακούει και μέσα σε μια παρέα δημοσιογράφων λέει «Πέθανε ο Αλέκος Αλεξανδράκης». Κοπέλα που ήταν στο ράδιο, στην ΕΤ 105,8 τότε, πρώτο πρόγραμμα μετά Earth News Radio τώρα, είναι στον αέρα, το ακούει, το μεταδίδει, χωρίς διασταύρωση, χωρίς τίποτα. Μεταδίδει με κάτι τέτοιο? Όχι. Δεύτερο παράδειγμα, Μυρσίνη Ζορμπά, Μπενεντέτη, ένας Ιταλός, ο οποίος έκανε κοινωνικά πειράματα. Μεταδίδει, να πούμε, μέσω ενός φτιαχτού λογαριασμού της Μυρσίνης Ζορμπά, υπουργός πολιτισμού της, πώς το λένε, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, ότι ο Κώστας Γαβράς πέθανε. Δεύτερο φάουλ. Πολλοί βγαίνουν και λένε αυτό το πράγμα. Ο Κώστας Γαβράς πέθανε, όπως και ο Αλέκος Αλεξανδράκης πέθανε. Πότε πεθαίνει ένας άνθρωπος όταν είναι διάσημος, όταν το ανακοινώνει η οικογένειά του ή όταν υπάρχει ιατρικό ανακοινωθέν? Νόμος. Δεν είμαστε οι δημοσιογράφοι άνθρωποι οι οποίοι θα υποκαθιστήσουμε τις βασικές αρχές της δεοντολογίας. Πρέπει να τηρούμε τη δεοντολογία για να είμαστε αξιόπιστοι, για να είμαστε μέσα σε αυτό το πνεύμα. Ζήσαμε γεγονότα τα οποία πραγματικά ήταν δραματικά. Παραπληροφόρηση από κυβέρνηση. Μπλερ, Μπούς. Υπάρχουν χημικά στο Ιράκ. Πρέπει να κάνουμε πόλεμο. Πού είναι τα χημικά ρε Μπούς, πού είναι τα χημικά ρε Μπλερ, πουθενά τα χημικά. Μια δικαιολογία, ένα αφήγημα για να στηθεί ένας πόλεμος ολόκληρος. Δείτε την ταινία Woodstock. Σου κάνω εγώ ένα υπέροχο με τον Ντάστι Χόφμαν και τον Ρόμπερτ Ντενίρο, ένα υπέροχο βίντεο και ξεκινάω ένα πόλεμο. Γιατί πρέπει να ξεκινήσει ένας πόλεμος? Για να μιλάμε για την AI, έτσι. Υπήρχε η παραπληροφόρηση πάντοτε. Δεν είναι ένα καινούριο φαινόμενο. Και αυτό που κοιτάμε πλέον, για να το θέσω και στο θέμα στο AI, είναι για μένα, επειδή έχω παρακολουθήσει και έχω κάνει και επιτροπή, αυτό δεν το ξέρει και κανένας, γιατί δεν δόθηκε και η ανάλογη δημοσιότητα. Υπήρχε επιτροπή, πιλωτική επιτροπή μέσα στην ΕΡΤ, fact-checking. Ήμουν ο υπόπτης, ο επικεφαλής της επιτροπής. Δεν λειτουργήσε το σχήμα, γιατί δεν θέλανε να λειτουργήσει το σχήμα. Μια επιτροπή, μια ομάδα fact-checking μέσα σε ένα μέσο σημαίνει ότι πρέπει να επαληθεύσει. Μου ζητήθηκε να επαληθεύσω βίντεο. Το επαλήθευσα μέσω φωτογραφιών, μέσω διάφορων πραγμάτων, τους έκανα να. Δεν γίνεται όμως να κάνεις ένα βίντεο, παιδιά, σε 2 λεπτά. Να το επαληθεύσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Απλώς αυτό που λέω πάντοτε είναι υπομονή και περιμένετε. Κλασικό παράδειγμα, πρόσφατα, Γαλλίδα μοναχή. Σιγά σιγά ολοκλήρωνε. Ναι. Γαλλίδα μοναχή. Παθαίνει αυτό που παθαίνει, να πούμε, στο Ισραήλ, που ένας φανατικός Ορθόδοξος Εβραίος της πρόχνει. Στο Ρωσιόν, ναι. Και πέφτει και μετά τη βαράει κλωτσές και τέτοια. Έγινε η σύλληψή του και όλα αυτά. Μπήκατε στο TikTok τον επόμενο λεπτό. Να δείτε πόσα βίντεο υπήρχαν, τα οποία λέγανε επιθέσεις Ορθόδοξων Εβραίων κατά χριστιανών, καθολικών ή Ορθόδοξων. Άρα στείνεται κάτι εκεί πέρα. Πρέπει να το ψάξουμε. Γιατί? Δεν το λέω ούτε για τους Εβραίους, θα μπορούσε να ήταν το οτιδήποτε. Απλώς λέω κάτι πάρα πολύ απλό. Υπάρχει το content και υπάρχει και το context. Όταν κοιτάτε κάτι, μην κοιτάτε το content. Προσπαθήστε να το εντάξετε σε ένα context. Έτσι θα βρείτε κάποια στιγμή την άκρη. Και πραγματικά θα ήθελα να πω εδώ, γιατί υπάρχει πλέον και ο κώδικας διοντολογίας της ΠΟΕΣΥ για το AI, το οποίο προβλέπει ότι ο δημοσιογράφος είναι ο πρώτος πανευρωπαϊκός. Ο πρώτος πανευρωπαϊκός, να το λέμε αυτό, δεν υπάρχει από αλλού. Απλώς θα ήθελα να πω, ας πούμε, και να απευθυνθώ στον κύριο Κορονάκη από το Μέγκα, το πόσο χαίρομαι όταν στα βίντεο σας λέτε αυτό το απλό, ότι είναι παράγωγο AI. Είναι πολύ βασικό αυτό. Όταν βάζεις τίτλο, όταν λες ότι το κείμενο είναι AI, δημιουργείς το πλαίσιο για τους υπόλοιπους. Πλέον και στις πλατφόρμες των social media τις μεγάλες είναι υποχρεωτικό. Ναι, το έχω δει. Ότι αναγράφεται ότι είναι προϊόν AI. Το έχω δει. Πραγματικά είναι άξιο συγχαρητηρίων, γιατί δεν το ακολουθούν πολλοί, και μάλιστα για μια τελευταία διαπίστωση, ότι υπάρχει η σκέψη στα επιχειρηματικά συμφέροντα για AI παρουσιαστές. Πρώτο δείγμα, Sky.
Αγγλικό δελτίο. Ήταν μια συζήτηση που την είχαμε κάνει και εμείς στην Alter Ego Media και την απορρίψαμε αυτόματα και μετά από συζήτηση και με την ΕΣΥΑ. Και είναι κάτι όμως το οποίο, αν δείτε και παγκόσμια τους μεγάλους μηντιακούς ομίλους, κανένας μεγάλος μηντιακός όμιλος δεν έχει παρουσιαστεί AI. Και αυτό απαντά νομίζω από μόνο του το γιατί δεν θα περάσουμε σε Και αυτό. τελειώνοντας, μια μονάχα πρόταση, επειδή με ρώτησε και η κυρία Νικόλσου. Ναι, κυρία Νικόλσου, μας έρχονται καταγγελίες και για παραπληροφόρηση από την κοινωνία. Σωστά. Δημήτρη, κύριε Αλεξόπουλο, ευχαριστούμε πάρα Να πολύ είστε για την καλά, ευχαριστώ και εγώ. τοποθέτηση. Είχαμε πει, είχαμε αγωνία αν θα μας φτάσει ο χρόνος, επειδή θέλουμε να το δώσουμε στην ώρα μας, θέλω να κλείσουμε με τον κύριο Οικονόμου, τον διδάκτορα νομικής. Λοιπόν, ο χρόνος σε εσάς, τα επόμενα 7 λεπτά, για να ουσιαστικά να μαζέψετε ό,τι ακούσατε και να μας δώσετε και τη δική σας τοποθέτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τους οργανωτές. Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι δεν εκπρόσωπω το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης εδώ. Λέω τις προσωπικές μου απόψεις. Αισθάνομαι λίγο περίεργα γιατί είμαι σε ένα χώρο που δεν υπάρχουν πολλοί νομικοί, αλλά νομίζω είναι απαραίτητο να τεθούν κάποια, να γνωρίζετε εσείς οι δημοσιογράφοι, τι ελλείμματα έχουμε στο πλαίσιο της νομιμότητας, πώς δηλαδή οι θεσμοί λειτουργούν στην πράξη. Γι' αυτό και έχω δώσει ως τίτλο της εισήγησής μου «Η πρόκληση ενός αδύναμου θεσμικού πλαισίου για την πληροφόρηση και την παραπληροφόρηση στην Ελλάδα». Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να αναφερθώ στα παραδοσιακά μέσα επικοινωνίας και ενημέρωσης, την κλασική δηλαδή ραδιοφωνία και τηλεόραση, και να αναφέρω ότι εδώ πέρα έχουμε μια υποχώρηση της νομιμότητας. Νομίζω ότι οι περισσότεροι από όσους μας βλέπουν και βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα γνωρίζουν ότι υποφέρουμε σε αυτή τη χώρα από έλλειψη, μάλλον και από έλλειψη κανόνων και από την μη τήρησή τους. Γενικά δεν έχει καλλιεργηθεί η νομιμότητα, δηλαδή η αίσθηση ότι λειτουργούμε με κανόνες. Και αυτό οφείλεται καταρχήν στο ότι δυστυχώς σε αυτή τη χώρα νομοθετούμε αποσπασματικά. Για να αναφέρω έτσι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο είναι και πολύ πρόσφατο, έχουμε, όσοι παρακολουθούν λίγο την επικαιρότητα, αυτές τις μέρες, πριν από λίγες μέρες, τελείωσε μια διαβούλευση για την αδειοδότηση των περιφερειακών τηλεοπτικών σταθμών. Εμείς που είμαστε μέσα στο χώρο, διαπιστώνουμε ότι ο νομοθέτης, όχι πως ήταν λάθος η επιλογή να ρυθμιστεί ένα αντικείμενο που χρόνια τώρα είναι σε μια κατάσταση ρευστή και, ας το πούμε, μη νόμιμη, είναι ότι ρυθμίζοντας αυτούς τους κανόνες, βάζοντας αυτούς τους νέους κανόνες όταν με το καλό ψηφιστούν από τη Βουλή, ξεχνούμε τους υπόλοιπους τομείς των παραδοσιακών μέσων ενημέρωσης, δηλαδή και τη ραδιοφωνία αλλά και τα υπόλοιπα μέσα, τους σταθμούς εθνικής εμβέλειας. Δηλαδή βάζουμε και σε ορισμένες περιπτώσεις πολύ θετικούς κανόνες, αλλά δυστυχώς ξεχνούμε να δούμε συνολικά το πεδίο. Και θα έρθει μετά άλλος νομοθέτης να ρυθμίσει ίσως και διαφορετικά τα θέματα. Έχουμε αυτό το πρόβλημα στην Ελλάδα. Εμείς οι νομικοί, οι δικηγόροι, υποφέρουμε από αυτό το πρόβλημα. Κάθε φορά αναζητούμε τους κανόνες που πρέπει και κάθε φορά βέβαια προσφεύγουμε σε ερμηνείες, γιατί δυστυχώς οι κανόνες δεν είναι πάρα πολλές φορές σωστά διατυπωμένοι. Παραλείπω πάρα πολλά από αυτά που ήθελα να πω και ελπίζω όταν τυπωθούν οι εισηγήσεις, μου είπε ο κύριος Καραδημητρίου ότι θα υπάρξει και μια δημοσίευση, οπότε ενδεχομένως τότε θα βρείτε πιο αναλυτικά όλα όσα ήθελα να πω. Θα δώσετε την εισηγησή σας και ότι έχετε παραλείψει, θα τυπωθεί και θα το έχουμε πιο αναλυτικά, μην ανησυχείτε. Έρχομαι τώρα λίγο στην αδυναμία εφαρμογής της νομοθεσίας. Να αναφερθώ σε ένα παράδειγμα πολύ χαρακτηριστικό, μια που εδώ βρίσκομαι ανάμεσα σε πολλούς δημοσιογράφους, έχει σχέση με την προεκλογική περίοδο. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι κανόνες που προβλέπονται και θεσπίζονται κατά την περίοδο της
προεκλογικής περίοδου. Όταν έχουμε προεκλογική περίοδο, δημοσιεύονται κάποιοι κανόνες για τους οποίους όλοι γνωρίζουμε ότι δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Αυτό είναι ένα παράδειγμα και μάλιστα συμβαίνει το περίεργο φαινόμενο οι κανόνες αυτοί να επαναλαμβάνονται κάθε φορά, κάθε 4 χρόνια, χωρίς να γνωρίζοντας όλοι ότι δεν πρόκειται να εφαρμοστούν. Βέβαια και έχουμε και εμείς μια ευθύνη στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης που ποτέ, δυστυχώς, δεν έχουμε κάνει μια ολοκληρωμένη έκθεση για το ότι δεν μπορούν να λειτουργήσουν κάποιοι κανόνες και πώς οι νέοι κανόνες πρέπει να προβλεφθούν ώστε να καλύπτουν και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τώρα, για να ολοκληρώσω ως προς το θέμα της υποχώρησης της νομιμότητας, έχουμε και τους φορείς που ρυθμίζουν και εποπτεύουν τους κανόνες. Ο φορέας που ρυθμίζει στη χώρα μας είναι η Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και Ενημέρωσης. Επειδή έχω περάσει από αυτό το χώρο πολύ εδώ και κάποια χρόνια, πρέπει, όσοι δεν το γνωρίζετε, είναι ένας διοικητικός φορέας, ο οποίος έχει υποφέρει πάρα πολύ από την άποψη των μετακινήσεων στο χώρο της δημόσιας διοίκησης. Υπήρχε κάποτε το Υπουργείο Τύπου, μετά οι υπηρεσίες της Γενικής Γραμματείας μεταφέρθηκαν στο γραφείο του Πρωθυπουργού, πέρασαν από το Υπουργείο Εσωτερικών, Πολιτισμού κλπ. Για να καταλήξουν πάλι στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Όταν υπάρχει μια τέτοια, ας το πούμε, οργανωτική αναρχία σε έναν τόσο σημαντικό φορέα που ρυθμίζει την πληροφόρηση, είναι εύλογο να μην υπάρχουν, ας το πούμε, οι διοικητικές δομές που διαμορφώνουν και εφαρμόζουν την πολιτική του κράτους στον χώρο της ραδιοτηλεόρασης. Προχωρά τώρα στον φορέα εποπτείας των μέσων ενημέρωσης, που είναι το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, όπου βρίσκομαι τα τελευταία 25 χρόνια περίπου. Εδώ θα ήθελα να μεταφέρω μία παρατήρηση του καθηγητή και φίλου Ξενοφόντα Κοντιάδη, ότι η θεσμική πορεία του ΕΣΟΥΡΟΥ χαρακτηρίζεται εξ αρχής από την προσπάθεια ελέγχου της αρχής, από το κομματικό σύστημα και περαιτέρω από την εκάστοτε κυβέρνηση, τόσο κατά τον ορισμό των μελών, όσο και κατά την απόδοση αρμοδιοτήτων. Αυτή είναι μια τοποθέτηση που αποτυπώνει όλη τη θεσμική ιστορία του ΕΣΟΥΡΟΥ από το 1989 μέχρι σήμερα. Δηλαδή έχουμε έναν φορέα ο οποίος, ενώ η δουλειά του είναι να εποπτεύει και να ρυθμίζει μια αγορά, έχει καταντήσει σε έναν φορέα ο οποίος επιβάλλει πρόστιμα, δηλαδή εξετάζει μεμονωμένες περιπτώσεις, αδυνατώντας να έχει μια συνολική εικόνα για την αγορά. Επίσης, ένας φορέας ο οποίος δυστυχώς, επειδή ακριβώς δεν έχει αρμοδιότητες για να ρυθμίσει την αγορά, περιορίζεται σε ατομικές πράξεις προστίμων ή εγκρίσεων μεταβιβάσεων. Όποιος έχει την περιέργεια να μπει και να δει τις ημερήσεις διατάξεις του ΕΣΟΥΡΟΥ, θα διαπιστώσει αυτό το πράγμα, ότι το μόνο με το οποίο ασχολείται είναι συνεχώς επιβολή προστίμων σε μεμονωμένους σταθμούς και εγκρίσεις μεταβιβάσεων. Ακριβώς επειδή η αγορά είναι κλειστή και δεν γίνεται αδειοδότηση, όλοι προσπαθούν να αγοράσουν και να πουλήσουν. Όλα αυτά βέβαια γίνονται με μηχανισμούς κάτω από το τραπέζι. Τέλος πάντων, ας μην επεκταθώ εδώ. Ας έρθω τώρα στην νομιμότητα, στα νέα μέσα επικοινωνίας, που είναι και το ενδιαφέρον του συνεδρίου και παρακολούθησα με πολύ ενδιαφέρον. Και αν έχετε την καλοσύνη, χωρίς να σας καταπιέσω φρικτά, πείτε τα έτσι λίγο μαζεμένα για να δώσουμε τη σκητάλη στους επόμενους. Πολύ ωραία. Εδώ έλεγα ότι για την ενδιαφέρουσα εισήγηση του κυρίου Παπαθανασόπουλου, ο οποίος ακριβώς πέρασε αυτό που θέλω και εγώ έτσι να μεταφέρω, ότι η έμφαση, επειδή μιλάμε για μεγάλες πλατφόρμες, αναφέρομαι στους μεγάλους φορείς όπως είναι η Google, το YouTube, όλοι αυτοί οι φορείς οι οποίοι πλέον ελέγχονται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όλη η προσπάθεια που γίνεται ξεκινάει πάντοτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό. Και δεν έχουμε μόνο το Digital Services Act,
που είναι το κεντρικό βασικός κανόνας. Έχουμε και διάφορες άλλες πράξεις που για εσάς τους δημοσιογράφους περισσότερο ενδιαφέρον έχει η Ευρωπαϊκή Πράξη για την Ελευθερία των Μέσων, η οποία ενσωματώθηκε καταρχήν με ένα νόμο του 2025 του Οκτωβρίου και αναμένεται σιγά σιγά να ενσωματωθεί και ως προς τα υπόλοιπα πεδία. Εδώ πέρα η προτεραιότητα δίνεται σε ρυθμίσεις οι οποίες όμως δεν ελέγχονται με τρόπο συστηματικό. Επειδή ακριβώς μιλάμε για μεγάλες πλατφόρμες, είναι αυτονόητο οι οποίες μάλιστα δεν βρίσκονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι διεθνείς φορείς. Η προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Επιτροπής είναι να ελέγχει σταδιακά όλο αυτό το πρόβλημα που δημιουργείται με την παραπληροφόρηση που περνάει μέσα από αυτές τις πλατφόρμες, βέβαια και τα κοινωνικά δίκτυα, μιλάμε για το ίδιο πράγμα, και μεγάλη έμφαση δίνεται στους κανόνες αυτορύθμισης. Βέβαια όλα αυτά λειτουργούν με μεγάλη δυσκολία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει μεγάλη επιτυχία σε αυτόν τον κανόνα, αλλά έχει γίνει μια πάρα πολύ σημαντική αρχή. Υπάρχουν και οι κανόνες δεοντολογίας για την παραπληροφόρηση, για τις οποίες δεσμεύονται οι μεγάλες πλατφόρμες, και η προσπάθεια, θέλω να πω, ότι έχει προχωρήσει αρκετά. Παρακολουθούμε διάφορα πρόστιμα, αλλά η μεγάλη εργασία γίνεται σε επίπεδο δεοντολογίας και σε επίπεδο εξατομικευμένων καταγγελιών, οι οποίες πολλές φορές φτάνουν και στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Εδώ, ας δούμε λιγάκι η τελευταία μου αναφορά, είναι πώς λειτουργούν αυτοί οι κανόνες, οι ευρωπαϊκοί κανόνες, σε εθνικό επίπεδο. Στη χώρα μας, ακριβώς λόγω της προβληματικής λειτουργίας του φορέα που συνήθως αναλαμβάνει την εποπτεία των κανόνων, που είναι οι αρχές εποπτείας των ραδιοτηλεοπτικών μέσων, η χώρα μας έχει αναθέσει την εποπτεία των κανόνων αυτών στην Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και δευτερευόντως στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Το κυριότερο και πιο ενδιαφέρον και πιο επίκαιρο θέμα για το οποίο γίνεται συζήτηση και έγινε και συζήτηση προηγουμένως είναι η προστασία των ανηλίκων. Εδώ πέρα πρέπει να πούμε ότι η όλη προσπάθεια έχει ξεκινήσει σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Επιτροπής και εμείς καλούμαστε ως χώρα να εφαρμόσουμε ένα πρότυπο για την πρόσβαση των ανηλίκων στα social media, πρότυπο το οποίο έχει προταθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εκεί είναι η προσπάθεια που γίνεται αυτή τη στιγμή και ο ρόλος και του Εθνικού Συμβούλου Ραδιοτηλεόρασης είναι σημαντικός, γιατί συμμετέχουμε σε όλες αυτές τις προσπάθειες, αυτές τις ομάδες εργασίας που γίνονται σε αυτό το επίπεδο. Δεν ξεχνούμε βέβαια και το ρόλο που παίζουν και οι fast-checkers, οι οποίοι εντοπίζουν το παράνομο περιεχόμενο ή την παραπληροφόρηση στο διαδίκτυο και στα κοινωνικά δίκτυα. Και εδώ πέρα υπάρχει ο ρόλος της ΕΕΤ στο να αναγνωρίσει επισήμως αυτές τις οργανώσεις. Δεν ήθελα να πω κάτι άλλο, αυτά είναι σε γενικές γραμμές. Υπάρχει μια αδυναμία ως προς την επιβολή της νομιμότητας, τόσο είδαμε και σε εθνικό επίπεδο όσο αφορά τα παραδοσιακά μέσα, αλλά ακόμα και σε διεθνές επίπεδο έχει ξεκινήσει προσπάθεια και είμαστε στη φάση της σταδιακής εφαρμογής. Υπέροχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Οικονόμου. Λοιπόν, δεν έχουμε χρόνο για κουβέντα. Σας κλέψαμε 7 λεπτά και επειδή όλοι εμείς έχουμε έτσι ένα θέμα με το να τηρούμε τους χρόνους, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συναδέλφους και τους ακαδημαϊκούς για τις πολύ πολύ σημαντικές τοποθετήσεις τους. Εγώ αυτό που έχω να πω, έτσι προσωπική κατάθεση και εμπειρία, αν θέλετε να γίνετε δημοσιογράφοι, 3 πράγματα να έχετε στο νου σας. Πρώτον, μορφωθείτε. Η γνώση είναι δύναμη. Όσο πιο πολλά ξέρετε, τόσο πιο εύκολα θα προφυλάξετε και τον εαυτό σας και την είδηση. Δεύτερον, αγαπάτε πολύ αυτό που κάνετε, γιατί η δουλειά αυτή δεν έχει κυριακές, σχόλες και αργίες, ούτε είναι η τηλεόραση έτσι, επειδή βλέπω τη φάτσα μου, τα βρήκα όλα στη ζωή, είναι μεράκι.
Και κάτι άλλο, ότι πρέπει να ξέρετε ότι θα περάσετε και δύσκολες στιγμές στη δουλειά και θα περάσετε και χαρές. Ξέρετε πόσες φορές έχω κάνει γενέθλια στη δουλειά. Λοιπόν, και επειδή η Αλεξία Κουλούρη έχει γενέθλια σήμερα, θέλω να σβήσεις, κάτσε να το ανάψουμε. Βόθαμε τον αναπτήρα. Ναι. Έχει ασφάλεια γι' αυτό. Έχει ασφάλεια, δώστονται. Λοιπόν, χρόνια πολλά. Και μόνο που δίνει την ευκαιρία να περάσω τα γενέθλιά μου σε αμφιθέατρο είναι πάρα πολύ μεγάλο δώρο για μένα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Σκητάλιος επόμενος και να πούμε συγχαρητήρια στους διοργανωτές, την εξαιρετική ομάδα που μας έδωσε αυτή την ευκαιρία. Ήταν χαρά μας και τιμή μας. Σκητάλιος επόμενος. Να είστε καλά, παιδιά.